Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε και απόψε μαζί μας εδώ στις παρεμβάσεις. Είναι 5η, είναι 17 Οκτωβρίου. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Καλησπέρα και από μένα. Και την κυρία Γάτσα. Είναι παραμονή, καλησπέρα σας. Παραμονή 18 Οκτωβρίου, θέλω να πω έτσι. Εγώ θα έλεγα ότι είναι βραδιά Πανσελίνου μόνο. Α, μόνο αυτό. Το εσείς έχω ξαναπεί κάτι που είναι παραμονή. Αύριο έχουμε 18 Οκτώβρη. Έτσι. Εγώ δεν είμαι τόσο ρομαντική, μάλλον όπω ο Δημήτρης. Δεν ήξερα καν ότι είπαν Σέλιν, για να είμαι ειλικρινής. Λοιπόν. Και να τα παρακολουθείτε αυτά, γιατί έχει διάφορα κείμενα. Πάμε να δούμε τη μεγάλη παρέα μα που είναι ήδη σήμερα μαζί μα. Να του καλησπέρισουμε. Και ο Δημήτρη Μαρκόπουλο, το βουλευτή τη Νέα Δημοκρατία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαρά μου. Ευχαριστούμε πολύ που είστε παρέα μα. Με του λύκου, λίγο πώ το πε. Πώ το πε. Δεν είναι λίγο αντιπασό. Λοιπόν, από τη δεύτερη περιφέρεια του Πειραιά. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε τον. Να του βάλουμε στη σειρά, βεβαίω, έτσι τη σειρά. Τον κύριο Βασίλη Κοκαλή, βουλευτή Λάρισα του ΣΥΡΙΖΑ. Ευχαριστούμε πολύ που είστε παρέα μα. Τον κύριο Γιώργο Νικητιάδη, τον βουλευτή του Πασόκ από το Δωδεκάνησα. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλησπέρα, κύριε βουλευτά. Ευχαριστούμε πολύ που είστε παρέα μα. Κυρία Πέτη Πέρκα, βουλευτή τη Νέα Αριστερά. Από τη Φλόρινα, την Ακριβική. Πόσο θερμοκρασία έχει σήμερα στη Φλόρινα? Εκεί κάνει κρύο. Ναι. Πληρώνει ο κόσμος πολλά λεφτά για να ζεσταθεί και είναι εδώ και καιρό. Ναι, ναι. Αλλά εδώ μέσα κάνει πάρα πολύ κρύο. Μα ήθελα να σας πω πριν. Για να παίξετε εντός έδρας. Παρακαλώ πολύ, ανεβάστε 2 βαθμούς κύριε συνάδελφε στη Δημοκρατία μέσα. Αν και έλεγα τώρα ότι μία φλωρινιώτησα από τη Φλόρινα να λέει ότι κρυώνω, μου κάνει εντύπωση. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό, το σημειώνω έτσι. 2 βαθμούς πάνω, βάλτε 2 βαθμούς πάνω. Την κυρία σα κάνει για να μα φέρει πιο κοντά. Και ο Θεός βοηθάει. Εκεί όμως είναι φυσικό το κρύο. Είναι έξω. Μέσα λοιπόν, πάμε να δούμε, να μας δώσετε λίγα λεπτά έτσι στην αρχή, όπως κάνουμε πάντα, να δούμε την επικαιρότητα με τους συνάδελφους και αμέσως μετά θα μπούμε στην κουβέντα για όλα τα θέματα της επικαιρότητας. Λοιπόν, νομίζω ότι ένα θέμα που είδαμε σήμερα το πρωί, το μάθαμε σήμερα το πρωί, δεν έγινε σήμερα το πρωί. Έγινε στις 9 Οκτωβρίου την περασμένη εβδομάδα. Και ξέρεις, πάντα όταν τα ακούμε τέτοια θέματα, ακόμα και αν δεν προσεγγίζουν έτσι. Σε διαβεβαιώνει ότι είσαι ασφαλής στις μετακινήσεις. Μπράβο. Είναι αυτή η ιστορία με το προαστιακό που μπήκε κατά λάθος στη γραμμή του μετρό στη Δυτική Πλακεντία. Έχουμε παρέμβαση του εισαγγελέα για την ιστορία αυτή. Προφανώς υπάρχουν μια σειρά κατεπίγουσα από μάλιστα λάθη. Προκαταρκτική εξέταση. Για να ευλογήσουμε τα δημοσιογραφικά γένεια των συναδέλφων, έγινε η αποκάλυψη και παρέμβει ο εισαγγελέας. Ναι, σωστά. Έτσι, και μπράβο τους. Είναι από τις επιτυχίες της εφημερίδας. Πολύ ωραία. Και η εφημερίδα των τακτών και μπράβο στην εφημερίδα των τακτών για την παρέμβαση. Τώρα, εδώ είναι μια περίπτωση όπου υπάρχουν ανθρώπινα λάθη, μια σειρά από ανθρώπινα λάθη και μια σειρά βεβαίως και αποφεύθηκε. Δεν ξέρω τι θα γινόταν, γιατί τα τρένα εκεί δεν πηγαίνουν 100 χιλιόμετρα εκεί, αλλά δεν είχαμε. Δούλεψε πώς το λένε, η τηλεδιοίκηση. Και η τηλεδιοίκηση και η ηλεκτροδότηση. Και ο ΣΕ λέει ότι οφείλεται σε λάθος του ρυθμιστή. Καλά, προφανώς υπάρχει ανθρώπινο λάθος. Αυτό βέβαια. Αλλά η τηλεδιοίκηση που λειτουργούσε. Όλα είναι καλώς καμωμένα. Η τηλεδιοίκηση που λειτουργούσε βοήθησε από αυτά που ξέρουμε εμείς στο ρεπορτάζ να μην έχουμε περισσότερα από αυτά τα οποία είδαμε. Ο εφιάλτης ψηλό ξαναχτύπησε ένα κουδούνι. Καλό είναι να προσέχουμε. Πρέπει να πω πάντως ότι όλα αυτά τα περιστατικά που μαζεύονται το ένα πίσω από το άλλο δημιουργούν ένα αίσθημα ανασφάλειας εντελώς στον κόσμο για το τρένο και για την ασφάλεια που κάποτε ήταν το πιο ασφαλές μέσο. Λέγαμε όλοι να μην πάμε στο αεροπλάνο, να μπούμε στο τρένο για να είμαστε σίγουροι ότι θα φτάσουμε. Μα ο μηχανοδηγός το επιχείρημα που είπε, λέει, δεν σταμάτησε στον πρώτο φωτεινό σηματοδότη που είδε τον πρώτο και συνέχισε. Ναι. Εν τω μεταξύ, να είδε πω κάτι, το δεύτερο και σταμάτησε και μετά έκανε στο σταθμό Δυτικής Πλακεντίας, επειδή είναι τερματικός σταθμός και ο μένω εκεί κοντά και το έχει πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Πάρα πολύ κόσμο. Τέλος πάντων, άλλο πήγα να πω εγώ ότι ο μηχανοδηγός ισχυρίζεται ότι δεν σταμάτησε μετά τον πρώτο φωτεινό σηματοδότη, γιατί αν φρενάριζε θα είχε προβλήματα με το επιβατικό κοινό. Εγώ νομίζω ότι και το επιχείρημα αυτό δεν στέκει. Είδε το σηματοδότη, αφού τον είδε, αν τον λοιπόν, είδε, θα τα πούμε. Πάμε να προχωρήσουμε, να πούμε και τα υπόλοιπα θέματα. Άλλο ένα θέμα το οποίο έχει προκαλέσει πολλές συζητήσεις, απολύτως δικαιολογημένα κατά την άποψή μου, είναι αυτή η διαρροή των 500 και ονομάτων αστυνομικών που θα στελεχώσουν αυτό το λεγόμενο ελληνικό FBI. Είναι τεράστιο θέμα αυτό κατά την άποψή μου. Ούτε η διαρροή. Ούτε ένα ούτε δύο. 554. Μάθαμε ονόματα. Αρχικά ποιοι είναι οι επικεφαλής της υπηρεσίας αυτής, το οποίο έχει μια λογική να το μάθουμε. Αλλά αυτό ήταν επίσημη ναι, ανακοίνωση. Είναι επίσημη ανακοίνωση. Και τώρα κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο όλα τα 500 τόσα ποιοι ονόματα. Θα αστυνομικών. Ποιοι είχαν πάρει φιλοπορίες για την καινούργια τον απλό αστυφύλακα δηλαδή, έτσι. Υπηρεσία. Που θα συμμετέχει. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλο θέμα για το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Υπάρχει τρύπα τεράστια που φαίνεται εκεί. Εγώ λέω πως
Αυτά κάπως δημοσιοποιήθηκαν. Σε μία ιστοσελίδα, αλλά όταν τα παραβατικά στοιχεία γνωρίζουν αυτά τα ονόματα, το είπε και η κυρία Δημογλίδου ότι κινδυνεύει μέχρι και η ζωή τους των αστυνομικών αυτών. Και ήδη υπάρχει μεγάλη αντίδραση από τους αστυνομικούς. Να το ψάξει. Υπάρχει μεγάλη αντίδραση από τους αστυνομικούς εσωτερικά και λένε ότι θα προσφύγουν στη δικαιοσύνη και αυτοί, τα συνδικαλιστικά του σωματεία, εν πάση περιπτώσει, διότι θεωρούν ότι έτσι τίθεται σε κίνδυνο η σωματική του ισοκαιρότητα, η ζωή τους. Λοιπόν, θα το κουβεντιάσουμε και αυτό. Πάμε. Δημοσκόπηση, GPO, η πρώτη δημοσκόπηση μετά τις εκλογές στο ΠΑΣΟΚ. Στις εσωκομματικές. Έχει ένα ενδιαφέρον. Πρόθεση ψήφου. Η Νέα Δημοκρατία είναι στο 26,5%, πιο κάτω από το των ευρωεκλογών. Είναι η σκέτη, ξερή πρόθεση ψήφου. Αυτό δεν έχει αναγωγές και όλα τα υπόλοιπα. Στο 14,3% το ΠΑΣΟΚ ενισχυμένο προφανέστατα, και όχι μόνο ενισχυμένο, αλλά και σε πολύ μεγάλη απόσταση πια από το τρίτο κόμμα, το οποίο είναι το ΚΚΕ όμως. Το τρίτο κόμμα δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, με 8,3%. Στο 8,1% ελληνική λύση, ο ΣΥΡΙΖΑ στην πέμπτη θέση με 7,6%. Με όλα όσα συμβαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ και πολύ είναι αυτό το 7,6%. Δηλαδή υπάρχει ακόμα 8% πολίτες που λένε ότι θα ψηφίσουν με ΣΥΡΙΖΑ με την κατάσταση που βλέπουν. Υπάρχει ένα 15,7% βέβαια, δεν ξέρω, δεν απαντώ. Φαντάζομαι ένα μεγάλο κομμάτι οπαδών και ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ έχει πάει από εκεί και περιμένει. Τα υπόλοιπα τα βλέπετε στο 4,4% κυρία Λατινοπούλου. Άλλη μια δημοσκόπηση που δείχνει ότι έχει ισχυροποιηθεί σημαντικά. 3,6% πλέψη ελευθερία, 3,3% η νίκη. Τα υπόλοιπα είναι κατά το 3%. Ένα 15,7% δεν ξέρω, δεν απαντώ. Νομίζω ότι ένα κομμάτι οπαδών του ΣΥΡΙΖΑ, ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ, έχουν πάει εκεί και αναμένουν. Πάμε να δούμε και τις άλλες δύο κάρτες, γρήγορα. Πρέπει να επιτραπεί στον κύριο Κασελάκη να είναι υποψήφιος. Απαντούν μόνο ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ σε αυτό. Λοιπόν, είναι 58,6% λένε ναι. Και 37,9% λένε όχι. Αυτό που είπε σήμερα ο κύριος Πολάκης, ότι με αυτά και με αυτά έχει γίνει. Τον βοηθάει δηλαδή όλη αυτή. Πώς το είπε. Θυματοποίηση. Θλιμμένος πρίγκιπας, κάπως έτσι. Εκείνος το είπε έτσι, εγώ το λέω θυματοποίηση. Γίνεται, που όμως δουλεύει στον κόσμο, θέλω να πω, και το αντιλαμβανόμαστε όσοι κυκλοφορούμε στην κοινωνία. Άνθρωποι που δεν θέλουν να ακούσουν καν το όνομα του κ. Κασελάκη, λένε εντάξει, γιατί δεν του δίνει τη δυνατότητα να δοκιμάσει τουλάχιστον. Και ας χάσει, όπως λέει και ο ίδιος. Πάμε και στο ΠΑΣΟΚ, που τα νέα είναι καλά για εκεί. Μπορεί ο κύριος Ανδρουλάκης να ανεβάσει τα ποσοστά του ΠΑΣΟΚ. GPO, η δημοσκόπηση, το Star, απόψε να το ξαναπώ. 77,3% ψηφοφόρο του ΠΑΣΟΚ απαντάνε. Υπάρχει μια αισιοδοξία. Υπάρχει μια αισιοδοξία που έχει δημιουργήσει. Όταν ο κύριος Κασελάκης έχει πάρει 30%, ο κύριος Ανδρουλάκης, 30% στον πρώτο γύρο και τώρα 8 στους 10 περίπου λένε ναι, μπορεί να ανεβάσει τα ποσοστά. Δείχνει ότι υπάρχει μια αισιοδοξία στον κόσμο του ΠΑΣΟΚ. Υπάρχει και ένα 22,7 που λέει όχι, μάλλον όχι. Αλλά νομίζω ότι εντάξει, είναι σχετικά χαμηλό συνολικά. Εντάξει, είναι ο αέρας της επιτυχίας. Ναι, ωραία, είναι οι πρώτες μέρες αυτές. Ναι, είναι αρχής η τεκμηρίωσή του. Λοιπόν, προχωράμε γρήγορα για να δούμε και τι άλλο συμβαίνει. Έχουμε σύνοδο κορυφής για το μεταναστευτικό σε εξέλιξη τώρα που μιλάμε, σήμερα και αύριο. Χθες ήταν η προσύσκεψη για το μεταναστευτικό, η προσύνοδος για την ακρίβεια. Ο κ. Μητσοτάκης είπε ότι οι επιστροφές πρέπει να γίνονται και προς την Τουρκία, σωστά. Και προς την Τουρκία, ναι, και τόνισε ότι είναι θετικό ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση συγκλίνει με τη θέση της Ελλάδας για αυστηρή φύλαξη των συνόρων. Η κυρία Μελώνη δίνει το ρυθμό πάλι στην Σύνοδο. Ναι, γιατί έκανε και το πρωινό breakfast η κυρία Μελώνη. Και αν είδατε τις εικόνες, ήταν δίπλα-δίπλα ο κύριος Μητσοτάκης με τον Όρμπαν. Όχι ότι απαγορεύεται. Λέω τώρα, πάντως η συζήτηση και στο breakfast δεν είχε κανένα αποτέλεσμα. Διότι η κυρία Μελώνη επιμένει να γίνει ευρωπαϊκή πολιτική το δικό της πείραμα με την Αλβανία. Το οποίο έχω ξανασχολιάσει από πολλούς, από πολύ καιρό το θυμάστε. Ναι. Και είδα τον κύριο Μητσοτάκη λίγο προβληματισμένο, το έπαιξε λίγο έτσι και αλλιώς. Είπε ότι δεν είναι ευρωπαϊκή πολιτική, αλλά είναι μια διμερή συμφωνία, το διευκρίνησε. Αλλά έχουν στείλει μετανάστες στην Αλβανία. Σε δύο στρατόπεδα. Όπου σε δύο στρατόπεδα μέσα υπάρχουν μετανάστες που εσωτερικά φρουρούνται από Ιταλούς μέσα στο στρατόπεδο και εξωτερικά, και εξωτερικά από την Αλβανική αστυνομία. Καλά πάει ο κύριος Ράμα, ναι, που είναι και σοσιαλδημοκράτης, υποτίθεται. Λοιπόν, ναι. Θυμίζω. Έχει κάνει το μεγάλο τζαμί με τον κύριο Ερντογάν και απ' την άλλη έχει κάνει, θυμίζει παλιές ιστορίες. Για να ολοκληρώσουμε τον πρόλογό μας, να πω ότι ένα σοσιαλδημοκράτη να σου δείξω ακροδεξιές πολιτικές. Εμείς βιάζεστε και εσείς τώρα για όλους. Λοιπόν, παράκληση. Ένα θέμα το οποίο θα προλάβουμε κουβεντιάσουμε είναι σίγουρα η ερώτηση που έκανε ο κύριος Νικήτας Κακλαμάνης σήμερα, ένα ιστορικός τελεκός της Νέας Δημοκρατίας, που τα λέει ανοιχτά πάντα και δεν έχει και καμιά σκοπιμότητα όταν τα λέει, γιατί υπάρχουν και άλλοι που τα λένε με σκοπιμότητες, αυτά είμαι βέβαιος. Έκανε μια ερώτηση για το θέμα. Σε συνέχεια των ερωτήσεων για την ακρίβεια που γίνεται από βουλευτές. Για τη ΔΕΗ και το χρηματιστήριο ενέργειας. Και για την ενέργεια.
μεγάλη αγωνία από τον κόσμο. Τον κύριο Σκυλακάκη. Για το μεγάλη αγωνία από τον κόσμο για τα τιμολόγια τα οποία περιμένουμε το επόμενο διάστημα και περιμένουμε για τις αλλαγές αυτές, τα τέσσερα χρώματα που θα γίνουν δύο. Λοιπόν, και βέβαια η εξελίξη στο ΣΥΡΙΖΑ. Πάνε καλά. Σήμερα είχαμε πολιτική γραμματεία. Είπα, έχει πανσέλινο γι' αυτό. Για πες, έχει κανένα καινούργιο. Έχει πολύ ένταση, μεγάλη ένταση στην πολιτική γραμματεία. Mm-hmm. Βγήκε μια ανακοίνωση. Κοίταξε εδώ τον τίτλο. Πολλάκης έχετε κάνει μπιπ, μακακία, να το πω έτσι. Έχετε μεταθρέψει τον Κασελάκη σε πληγωμένο πρίγκιπα. Είπε ναι, ο κ. Πολλάκης στους υπόλοιπους. Ναι. Με μπερδέψει μερικά πράγματα, άρχισε να δει τις παρούσεις. Λέω το εξής. Η πολιτική γραμματεία λοιπόν, επειδή λέγαν πολλοί ότι θα αναβάλει το συνέδριο, το ξεκινώ ανάποδα. Ναι. Άλλοι λέγανε ότι δεν θα επιβεβαιώσει τη σύγκληση του συνεδρίου, ούτε το ένα συνέβη ούτε το άλλο. Τώρα, ως προς αναφορά το θέμα του κυρίου Κασελάκη, υπάρχει μία αναφορά μεγάλη, μία παράγραφος, ότι χωρίς να αναφέρει το όνομά του, ότι οι κινήσεις αυτές με την καινούργια ιστοσελίδα, την πλατφόρμα τέλος πάντων κτλ. Είναι κινήσεις που δεν βοηθάνε την κομματική συνέχεια κτλ. Τώρα δεν έχει σημασία η ακριβής διατύπωση. Σε αυτό καταψήφισαν 5 στελέχη της πολιτικής γραμματείας, υπήρξε έντονη αντίδραση. Αυτοί οι 5, εκτός από τη γνωστή κυρία Τζάκρη, που είναι και βουλευτής, και η κυρία Τελιγιορίδου, που αν θυμάμαι καλά είναι και αυτή βουλευτής. Όχι, τα έχω μπερδέψει. Λοιπόν, ήταν κατά και η κυρία Δούρο, ο κύριος Ρήγας και ο κύριος Κορίνης. Ο οποίος μάλιστα είπε και μια γραφική φράση να την πω, ας πούμε, γιατί μου καθίσει. Και να κλείσουμε αυτό. Ότι οι γείτονές του λέει, τον κοροϊδεύουν, κάπως έτσι το είπε, τέλος πάντων. Τώρα, το πρόβλημα που παραμένει και είναι σε εξέλιξη είναι οι πρωτοβουλίες που παίρνει και ο κύριος Κασελάκης και οι άλλοι υποψήφοι. Γιατί θα συνεδριάσει και η Κεντρική Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου. Σωτήρη, και πριν κλείσουμε. Με αυτά και με εκείνα, 7,6% ο ΣΥΡΙΖΑ. Να πούμε για την, την απώλεια μιας δυναμικής γυναικείας προσωπικότητας. Βεβαίως. Το αφήσαμε το τέλος, αλλά δεν έχει σημασία. Η οποία ήταν η πρώτη γυναίκα που έγινε επίτροπο στην ΕΟΚ τότε. Ό,τι και να πιστεύει κανείς, δεν μπορεί να μην παραδεχτεί ότι ήταν μια δυναμική προσωπικότητα, μια πολιτική. Πολύ δυναμική. Που σφράγισε έτσι την εποχή της και η κηδεία της θα γίνει στην. Δεν ήταν μόνο δυναμική, ήταν από μικρή στο κουρμπέτι. Ναι, θα γίνει στο αστιακό αγώνα, τα πούμε. Στο Αίγιο, που είναι η ιδιαίτερη πατρίδα της. Με το που ήρθε ο κορυφαίος τέλεχος. Βαλημίτικα μου λένε. Αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, όντως, όσοι τη γνωρίσαμε, είχαμε τύχει να τη γνωρίσουμε από κοντά, θυμόμαστε. Έτσι, είχε έτσι ένα βάρος, κύρος, ήταν. Λοιπόν, δεν γελούσε πάρα πολύ, θέλω να πω. Ήταν πολύ έτσι. Εγώ την έχω πετύχει και να γελάει. Καλά, άνθρωπος είναι, θέλω να πω. Ήταν γενικός. Και στάθηκε και απέναντι στον Ανδρέα Παπανδρέου, παρότι ήταν στα τελευταία τότε ο κύριος Παπανδρέου. Λοιπόν, πάμε στους καλεσμένους μας αμέσως. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το θέμα αυτό, το προαισθητικό, στον προαστιακό σήμερα. Γιατί δημιουργείται μια αίσθηση στον κόσμο ανασφάλειας, κύριε Μαρκόπουλε. Όταν τα περιστατικά αυτά, ακόμα και όταν ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, προλαβαίνονται είτε λόγω τηλεδιοίκηση είτε λόγω κάποιων οι οποίοι έχουν περισσότερο την προσοχή τους εκεί που πρέπει, αλλά μαζεύονται πάρα πολλά. Είναι λογικό όταν έχουμε μια σειρά τέτοιων συμβάντων ο κόσμος να έχει στραμμένη την προσοχή του και πρέπει να την έχουμε όλοι μας. Πολύ σωστά ο εισαγγελέας έχει διατάξει έρευνα. Πάρα πολύ καλά έγινε και υπήρξε η δημοσιοποίηση αυτού του συμβάντος. Πρέπει ο πολίτης να γνωρίζει. Από εκεί και πέρα, σε εξέλιξη βρίσκεται η προσπάθεια βελτίωσης της κατάστασης του σιδηροδρόμους για μεγαλύτερη ασφάλεια, να λειτουργούν τα συστήματα. Εν προκειμένου, από όσο διάβασα και εγώ, η τηλεδιοίκηση λειτουργήσε και αυτό είναι θετικό. Όμως θα πρέπει πλέον όλοι να εργαστούμε με μεγαλύτερη ένταση, ώστε αυτό το μέσο το οποίο. Εκ των πραγμάτων έχει δυσφημιστεί, εκ των πραγμάτων ο πολίτης νιώθει μια ανασφάλεια, να αποκτήσει την κατεύθυνση που πρέπει να αποκτήσει, μια κατεύθυνση ασφαλείας για τους πολίτες. Είναι σαφές λοιπόν ότι τέτοια περιστατικά κλονίζουν την εμπιστοσύνη των πολιτών. Κύριε Μαρκόπουλε, με εντυπωσιάζει ότι μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει από τα Τέμπη και μετά, και μετά από άλλα περιστατικά που είχαμε στα τρένα, δεν ξέρω αν είναι ανθρώπινο λάθος. Προφανώς υπάρχει και ανθρώπινο λάθος εδώ. Έτσι από όσο τουλάχιστον κατάλαβα από το ρεπορτάζ που άκουσα και από εσάς και από αυτά που διάβασα, μάλλον είναι το ανθρώπινο λάθος. Όμως μην κάνουμε τους τηλεδικαστές. Όχι, δεν κάνουμε δικαστές. Ο εισαγγελέας θα τα φτιάξει. Δεν θα έπρεπε όλο αυτό το σύστημα να είναι πιο πολύ alert, θέλω να πω. Αυτό θέλω να πω. Να είναι alert το σύστημα αυτό. Δηλαδή, έφυγε, λέει, άκουσα στο ρεπορτάζ νωρίτερα ότι έφυγε κάποιος από τη θέση του, να αντικατέστησε κάποιος άλλος. Στη διάρκεια της απουσίας του συνέβη αυτό. Στο βαθμό που γνωρίζω, γιατί. Εμείς μάλιστα και με τον κύριο Κόκαλη και με την κυρία Πέρκα ήμασταν και στην Επιτροπή. Επιτροπή. Και εγώ. Και τα. Βέβαια, σωστό. Και το είχε ο Γιώργος. Σαφώς. Έτυχε. Ποιος το έστησε αυτό. Έτυχε. Ακούστε να δείτε. Ή πέτυχε.
η κυβέρνηση, από αυτά που γνωρίζω και εγώ, γιατί εμείς σε ένα βαθμό ολοκληρώθηκε οι εργασίες, προχωρήσαμε κοινοβουλευτικά. Αυτό που γνωρίζω ως ενημέρωση είναι ότι η κυβέρνηση έχει δώσει διρεκτίβες σκλήρυνσης της τάσης και της όσο το δυνατόν μεγαλύτερης επικέντρωσης στο να μην γίνονται τέτοια λάθη. Ο ανθρώπινος όμως παράγοντας είναι αυτό που λέμε. Ανθρώπινος παράγοντας. Με τα καλά αλλά και με τα λάθη του. Ναι. Εδώ λοιπόν είναι σαφές ότι μπαίνει ο παράγοντας της ενσυναίσθησης, της επικέντρωσης στο πρόβλημα, της μεγαλύτερης εγρήγορσης. Είναι πράγματα τα οποία είναι ανθρώπινα. Όμως και πάλι μην προδικάσουμε, από τη στιγμή που έχει μπει ο εισαγγελέας, θα έχουμε και την πληρέστερη εικόνα. Επαναλαμβάνω, από αυτά που ακούω και δεν θέλω να πάρω θέση για κάτι το οποίο δεν το έχω μελετήσει, αλλά φαίνεται ότι η τηλεδιοίκηση λειτουργήσε, η ηλεκτρονικοποίηση των συστημάτων τρέχει από την όποια επικοινωνία έχουμε και εικόνα από το αρμόδιο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών. Είναι όμως δεδομένο και πρέπει να το αναγνωρίσουμε ότι τα απανωτά αυτά επεισόδια δημιουργούν τα ερωτήματα τα οποία πρέπει να δημιουργούν και έτσι είναι στους πολίτες. Και αυτά συμβαίνουν, να προσθέσω. Στην Ευρώπη συζητάνε για τρένα που θα πηγαίνουν με 300 χιλιόμετρα την ώρα και εμείς τα τρένα τα δικά μας, διαβάζω γιατί έχω ταξιδέψει χρόνια με τρένο, ότι πηγαίνουν με 30 και 40 και 50 χιλιόμετρα από το φόβο στην μη συμβεί αρχή, κάτι. Αυτό που είχε ανακοινωθεί ήταν ότι υπήρχε μία, προφανώς. Και τώρα σημαίνουν αυτά. Οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι, ναι. Αυτό νομίζω είναι και κάτι το οποίο το συζητήσαμε και το ακούσαμε σχεδόν όλοι μας από πολιτικούς που διαχρονικά και από κόμματα που διαχρονικά κυβέρνησαν. Στη χώρα μας ήταν προβληματική σε πολλά επίπεδα, διαχρονικά. Μιλάω για μια κατάσταση συνολική. Η Ελλάδα και ο Έλληνας τους σιδηροδρόμους σε μεγάλο βαθμό δεν τους είχε σε προτεραιότητα. Όμως το πολιτικό σύστημα οφείλει να βελτιώνει, δεν οφείλει μόνο να διαπιστώνει. Εδώ λοιπόν είναι η μάχη και ο αγώνας, αυτά τα πράγματα να τρέξουν πιο γρήγορα σε μια περίοδο που έχει στιγματιστεί από το τραγικό αυτό συμβάν του θανάτου 57 ανθρώπων. Επειδή μέχρι να γίνει το αποκαλυπτικό δημοσίευμα σήμερα περάσει σχεδόν μια εβδομάδα ή ακριβώς μια εβδομάδα. Δεν θα ήταν προτιμότερο η ίδια η εταιρεία, εφόσον ήξερε τα γεγονότα, να έχει βγάλει μια ανακοίνωση που θα είχε τη διάσταση. Δεν μπλέκεται, λέω. Ακούστε. Δεν είναι προτιμότερο. Ναι. Γιατί τώρα φαίνεται ότι προσπάθησε να το κρύψει. Επειδή στην εικόνα, και το καταλαβαίνω, μείναμε στις διαφορετικές τοποθετήσεις οι οποίες υπήρχαν από τις κοινοβουλευτικές ομάδες εντός της εξεταστικής. Θα πω κάτι στο οποίο υπήρχε μια συνένεση. Κατανοώ και δημοσιογραφικά αλλά και πολιτικά. Εμείς είχαμε τις αψιμαχίες μας, τις διαφωνίες μας. Σε κάτι το οποίο υπήρξε συνένεση, και αυτό πρέπει να το πούμε, ήταν ως προς τη στάση των Ιταλών, τη Hellenic Train εννοώ. Στο δυστύχημα και των τεμπών, αλλά και συνολικά στο πώς αντιμετωπίζουν την κατάσταση. Μα θα σας θυμίσω ότι τον κύριο Καποτόρτο, συνολικά η Επιτροπή μας, νομίζω με εξαίρεση. Νομίζω υπήρξε ένα κόμμα που διαφοροποιήθηκε. Να ανατρέξω για να μην αδικήσω δημόσια κάποιον. Συνολικά λοιπόν όλοι αποφασίσαμε την παραπομπή του κυρίου Καποτόρτο στον εισαγγελέα. Για ψευδορκία. Ναι, αλλά τώρα βλέπετε και κάναμε και σημαντικότατες επισημάνσεις όλες οι κοινοβουλευτικές ομάδες για μια σειρά ζητημάτων γύρω από την Hellenic Train. Την ευθύνη συνεχίζουν να την έχουν και να, όπως είπε ο Δημήτρης πολύ σωστά, το κρύψανε. Η Hellenic Train. Το κρύψανε. Η Hellenic Train. Θα μιλήσουμε και ολοκληρώνω γιατί είμαι σίγουρος ότι και οι συνάδελφοι. Και ολοκληρώνω γιατί δεν θέλω να μονοπολίσω. Η Hellenic Train, και δεν θέλω να μπω στην κομματική αντιπαράθεση, η Hellenic Train όμως πήρε την. Έγινε η ιδιωτικοποίηση υπέρ της από άλλη κυβέρνηση, όχι από αυτήν την Ωραία. Κύριε Κόγκαλη, ορίστε, πάρετε την μπάσα λοιπόν, γιατί για σας λέει. Και καταρχήν, πολύ χαμηλό τίμημα. Ναι, βεβαίως. Κύριε Ξενάκη, καταρχήν να πούμε ότι σύμφωνα με τον νόμο, υπεύθυνο για την εποπτεία και για την ασφάλεια των σιδηροδρόμων, υπεύθυνο είναι το Υπουργείο Μεταφορών Υποδομών. Ναι. Χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει ότι και ο ΣΕ, η Hellenic Train, δεν έχουν τις επιμέρους ευθύνες. Το ήξερε, λέτε, το Υπουργείο. Να το ξεκαθαρίσω. Αλλού θέλω να καταλήξω. Ναι. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν επιμέρους ευθύνες σε ΟΣΕ, τρένο-ΣΕ κτλ. Πριν το προχθεσινό, πότε έγινε πριν μια εβδομάδα περιστατικό. 9 του μηνός, μια εβδομάδα. 9 του μηνός, να θυμίσω ότι πριν από ένα μήνα, δύο τρένα ήρθαν μούρι-μούρι. Ναι. Που λένε και στο χωριό μου. Έξω από το Κιάτο, νομίζω. Και σε άλλο είναι, καρφωθήκανε κορμί. Πριν από ένα μήνα. Ναι, ναι. Τώρα, 11 του μηνός, 9, είχαμε αυτό το περιστατικό.
ακούω στην κουβέντα να λέμε για ανθρώπινο λάθος. Ναι. Ανθρώπινη συμπεριφορά. Καταρχήν ένα συμβάν, ένα ατύχημα ή δυστύχημα υπάρχει περίπτωση να προκληθεί από άλλο λόγο εκτός από ανθρώπινη συμπεριφορά. Από μια βλάβη ενός τρένου, ας πούμε. Το οποίο και αυτό μπορεί να φύγει της ανθρώπινης. Και αυτό ακριβώς. Ναι. Το ζητούμενο είναι, κύριε Ξενάκη, εάν υπάρχουν τα συστήματα ασφαλείας που όταν προκύψει τα οποία λάθος, να εκμηδενίζουν. Έγινε αυτό σήμερα. Σήμερα, σήμερα στην χώρα μας δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση. Σε αυτό το σημείο πράγματι υπήρχε. Ναι, ναι, αυτό λέμε. Έτσι. Δεν υπάρχει όμως σε όλη τη διαδρομή, στο μεγαλύτερο μέρος, τηλεδιοίκηση και σηματοδότηση. Γιατί πάμε αργά τα τρένα, με 30 χιλιόμετρα, 40 χιλιόμετρα, 10 χιλιόμετρα, 50 χιλιόμετρα. Τι θα μπορούσε να εκμηδενήσει το προχθεσινό συμβάν? Το λεγόμενο ETCS. Να σταματήσει αυτόματα το τρένο. Αυτή τη στιγμή είχε λάθος κατεύθυνση. Αυτό το σύστημα προβλέπεται στην περιβόητη 717. Αυτό το σύστημα η οποία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Η οποία πότε υπεγράφει? Το 2014. Μάλιστα, κύριε Ξενάκη. Θα κάνουμε το σήμερα η χώρα μας, ναι, δυστυχώς, εν ώψη και των περιστατικών που συμβαίνουν, γιατί ακούσαμε τον κύριο Οικονόμου, τον Υφυπουργό Μεταφορών, στο προηγούμενο συμβάν, ότι ναι, μεν στη θεωρία υπήρχε κίνδυνος, αλλά δεν υπήρχε στην πράξη. Ερώτηση. Συγγνώμη, κύριε Κόκκαλη. Αυτό λέγεται διακρίσιμο. Οι 4 ήταν στην επιτροπή αυτή, την οποία παρακολουθήσαμε και εμείς με πολύ ενδιαφέρον. Από την περσινή χρονιά, για να πάμε στο 14, στο 10, στο 9, στο 5, μέχρι τώρα που μιλάμε, πόσο έχει διαφοροποιηθεί η κατάσταση στο κομμάτι της ασφάλειας για τους επιβάτες? Σχεδόν τίποτα. Τίποτα, λέτε εσείς. Ναι. Αυτό είναι το θέμα, νομίζω. Ναι, ναι. Τα άλλα όλα είναι να λέμε ότι κάναμε και κουβεντιάζαμε. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στο μεγαλύτερο κομμάτι, ναι, δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση. Και δεν υπάρχει και το σύστημα ETCS, το οποίο προβλέπονταν στη σύμβαση. Πρόοδος έχει υπάρξει και έχει κάνει ανακοινώσεις ο Σταϊκούρας. Και μάλιστα επί κυβέρνησης, αυτό ήταν και η επιχειρηματολογία. Να το κρατήσετε, να τοποθετηθούν. Κύριε Ξενάκη, είναι ντροπή πλέον για τη χώρα μας μια σύμβαση που ξεκίνησε το 2014 και η οποία σύμβαση προέβλεπε να υπάρχουν τα συστήματα ασφαλείας, να μην σκοτώνονται άνθρωποι, σήμερα 2024 δεν έχει τελειώσει. Αυτό είναι. Ένα και ένα κάνουν δύο. Δεν κάνουν 11. Και λέτε ότι η κατάσταση είναι περίπου ίδια που ήταν. Περίπου ίδια, βέβαια. Μα είδαμε το περιστατικό πριν από ένα μήνα. Ναι. Για το περιστατικό αυτό, ακούστε τι είπε ο Υφυπουργός. Στη θεωρία υπήρχε κίνδυνος, λέει. Στην πράξη όχι. Ναι. Δηλαδή έπρεπε να γίνει πράξη για να. Η θεωρία να γίνει πράξη. Μας περιγράψατε την κατάσταση, νομίζω. Λοιπόν, κύριε Νικητιάδη, για να ακούσουμε και εσάς. Αφιερώσαμε ατέλειωτο χρόνο και στην Επιτροπή, ναι, αλλά και στα κόμματα, ισχυριζόμενοι ότι αν υπήρχε τηλεδιοίκηση και λειτουργούσε ηλεκτροδότηση, δεν θα είχε λάβει χώρα το τραγικό συμβάν των Τεμπών. Ακούω σήμερα το φίλο Δημήτρη να λέει ότι ευτυχώς η τηλεδιοίκηση πρόλαβε την κατάσταση την πρόσφατη. Αυτό όμως, αγαπητέ Δημήτρη, είναι που ισχυριζόμασταν εμείς για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Και συνεχίζουμε να λέμε ότι πρέπει να υπάρχει τηλεδιοίκηση και ηλεκτροδότηση και το ETCS που λέει ο κύριος Κόκκαλης, έτσι ώστε και 15 ανθρώπινα λάθη να γίνουν, να σταματάει αυτομάτως το τρένο όπως γίνεται στις σύγχρονες σοβαρές χώρες και να μην κινδυνεύει κανένας άνθρωπος. Αυτή είναι η θέση στην μας. Στην Ισπανία πάντως που υπήρχε, δυστυχώς δεν απετράπει το ατύχημα. Παίζει ρόλο και ο ανθρωπινός παράγοντας που υπήρχε το σύστημα. Αν πάει κάποιος και καταστρέφει την προφανώς. Ναι, κύριε Μαρκούλα, αν πάει κάποιος, έχει δίκιο ο κ. Νικητιάδης και βάλει φωτιά την. 100% δυστυχώς. Παρακαλώ. Να μιλήσει. Αλλά ορίστε. Κυρία Παρκά, εγώ και στην Επιτροπή, και αυτά θα επαναλαμβάνω και σήμερα, δεν υπάρχει πανάκια. Είναι όλα οι δικλείδες ασφαλείας. Ξεκινώ και λέω ότι αυτή η χώρα δεν αγάπησε ποτέ το σιδηρόδρομο. Πάρα πολλά δις από την Ευρώπη ήρθαν στη χώρα για να γίνει το σιδηροδρομικό δίκτυο, γιατί δεν έχουμε δίκτυο, μία γραμμή υπάρχει. Τα οποία πήγαν στους οδικούς άξονες, γιατί τότε ήταν οι μεγάλες εταιρείες που κατασκεύαζαν δρόμους.
Και πήγαν στους δρόμους και έχουμε και δημοσιονομικές διορθώσεις για πολλά χρόνια. Εντάξει, δεν είναι κακό που αποκτήσαμε δρόμους, βέβαια. Σκοτωνόμαστε στους δρόμους. Όχι, αλλά έχει σημασία ότι δεν αποκτήσουμε σιδηρόδρομο. Θυμάμαι Σαββατοκύριακο, ας πούμε, Αθηνών. Καλά, και εκεί 30 νεκρούς, 25 νεκρούς. Εγώ θα πω και μια άλλη παρένθεση για τη συμβάση παραχώρησης. Πόσο μας τύχησε και γιατί δεν γίνανε. Αλλά. Δεν σκοτώνει ο κόσμος. Αλλά. Να το πούμε αυτό. Δεν αποκτήσαμε ποτέ δίκτυο όπως θα έπρεπε να είναι με όλα τα συστήματα και με τις υποδομές κτλ. Πρώτον. Δεύτερον. Στη χώρα μας, τα τελευταία χρόνια, δυστυχώς, καταραίουν οι υποδομές. Οι υποδομές. Ναι. Δεν γίνεται δομική συντήρηση. Για το τρένο, λέτε. Λέω γενικά. Οι κρατικές υποδομές, οι δημόσιες υποδομές. Ναι, ναι, ναι. Δημόσιες είναι. Γιατί βλέπω, ας πούμε, τους δρόμους που τους έχουν ιδιώτες, μια χαρά, δεν καταραίουν. Κάνετε λάθος. Τι κάνω λάθος. Κάνετε λάθος. Κυκλοφορούν τους δρόμους αυτούς. Απλώς εκεί δίνει πάρα πολλά λεφτά το δημόσιο με τις ενδομηλικές συναλλαγές. Πάντως δεν καταραίουν οι δρόμοι. Λοιπόν, αυτό λέω. Είναι μια χαρά κούκλα. Και είναι και πιο καινούργια, είναι πιο καινούργια έργα. Ναι, ναι, ναι. Εγώ μιλάω έτσι για υποδομές που είναι χρόνια. Λοιπόν, πάμε από εκεί και πέρα. Γιατί μιλάμε για ανθρώπινα παράγοντα. Και ξεκινάω από την πρώτη δικλίδα ασφαλείας. Τι εκπαίδευση περνάνε οι άνθρωποι αυτοί και πόσες ώρες δουλεύουν. Εδώ οι εργαζόμενοι καταγγέλνουν και λένε ότι ακόμη και αν υπήρχε διπλή γραμμή, εκεί που γίνονται τα λάθη, ναι, λόγω υπερεργασίας, πολύ εύκολο, δεν υπάρχει στελέχωση και δεν υπάρχει τροχαίο υλικό. Δηλαδή η κατάσταση πάει από το κακό στο χειρότερο. Είμαστε χειρότερα από ότι ήμασταν το Φλεβάρι του 23 στα Τέμπη. Είμαστε χειρότερα. Τα συστήματα προφανώς δεν έχουν προχωρήσει. Είναι μια μεγάλη ιστορία. Αλλά μέχρι να φτάσουμε στο τελικό σύστημα, το ETCS, πράγματι, το οποίο μπορεί να μην είναι σε όλη τη χώρα, αλλά σε μια βασική γραμμή πρέπει να λειτουργεί, υπάρχουν άλλες δικλείδες. Η εκπαίδευση του σταθμάρχη, με τους σταθμάρχες, είναι πολύ σοβαρό αυτό. Για τα Τέμπη, ας πούμε, ήταν πολύ σοβαρό με την εκπαίδευση, πώς πήγε με Ρουσφέτη. Δεύτερον, η τοπική τηλεδιοίκηση, που είναι πολύ πιο απλό σύστημα, η σηματοδότηση. Ακούστε τώρα λίγο. Το έχουμε πει. Ακούστε τώρα λίγο. Άκουσα πριν που λέγατε για το πώς πέρασε ο μηχανοδικός με κόκκινο. Επειδή ακριβώς δεν λειτουργεί σηματοδότηση, που είναι προαπαιτούμενο για να λειτουργήσει οτιδήποτε άλλο, πάρα πολλές φορές οι μηχανοδικοί παίρνουν σήμα ότι περνάς με κόκκινο. Ναι. Γιατί δεν λειτουργεί, άρα βλέπω κόκκινο και περνάω. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Εδώ την άλλη φορά η διοίκηση, ας πούμε, το ΣΕΔ δεν ήξερε ποιος καθαρίζει τα δέντρα που πέφτουν. Ναι, ναι. Και συγχρόνως τα έχουν κάνει εργολαβία, ξέρω, για τη γραμμή στην Πάτρα που δεν κυκλοφορεί τρένο και υπάρχει εργολάβος να πάει να καθαρίζει τα δέντρα. Είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Ναι. Και πραγματικά είναι, δηλαδή, πέρα από όλα αυτά τα συμβάντα τα τραγικά, ένα μέσο που πραγματικά είναι και το πιο περιβαλλοντικό και το πιο ασφαλές και θα πρέπει να είναι και το πιο σύγχρονο και το πιο γρήγορο κτλ. Κάθε μέρα να αποξιώνεται. Ναι. Και προχθές είχαμε τον κύριο Σταϊκούρη στη Βουλή να μας εξηγεί τον εξυγχρονισμό κτλ. Ας έρθει να μας πει σήμερα τι έχει κάνει μετά το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών μέχρι σήμερα. Τίποτα. Αυτό είναι το θέμα. Αλλάζουν οι διοικήσεις, ξαναπιάνουν το νήμα από την αρχή, δεν ξέρουν τι τους γίνεται, δεν ξέρουν ποιος έχει επιτείνει γιατί. Δεν είναι, η υποστελέχωση είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα και η υπερεργασία. Και το τροχαίο υλικό και οι συμβάσεις με τις εταιρείες. Η Hellenic Train, ας πούμε, είναι μια εταιρεία η οποία είναι η μόνη στην ευρωπαϊκή χώρα που κάνει σύμβαση για παροχή υπηρεσίας που δεν είναι κρατική, γιατί αυτό γίνεται σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Ήταν είναι κρατική εταιρεία για τα 15 χρόνια. Ναι. Άρα δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Και έχει η μόνη που έχει πάρει και εξαίρεση για τα δικαιώματα επιβατών. Αυτό είχα στριμώξει τον κύριο Καποτόρτο, ο οποίος μου λέει πώς έχουμε. Αποζημώνουμε τους επιβάτες. Ωραία. Έβγαλα λοιπόν τα χαρτιά και πήγε μια απάντηση. Πολύ σύντομα για να πάμε και σε άλλα θέματα, παρακαλώ. Όλα όσα ακούστηκαν είναι πάρα πολύ χρήσιμα και νομίζω και σε είναι πολύ σημαντικό πάντως που και οι τρεις λένε ότι δεν έχει γίνει κάποια πρόοδος ιδιαίτερη τον τελευταίο χρόνο. Ο Χρήστος Σταϊκούρας έχει πει ότι εξελίσσονται όλα αυτά. Νεκρούς, ναι. Εγώ θα πω το εξής, ακούστε να δείτε. Καταρχάς μην τα βάζουμε όλα στο μπλέντερ και αρχίζουμε και τα λέθουμε. Σε ό,τι αφορά τη Hellenic Train, η αποκρατικοποίηση, επαναλαμβάνω, δεν ήταν αποτέλεσμα πολιτικής της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας. Προηγήθηκε. Ήταν αποτέλεσμα, ξέρετε, γιατί, κύριε Μαρκόπουλε, συγγνώμη. Την αποκρατικοποίηση γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ. Είχε κρατικές ενισχύσεις 800 εκατομμύρια ευρώ για η χώρα, γιατί είχαν χρεώσει υπερχρεώσει τον ΟΣΕ. Ναι, τώρα, συγγνώμη. 800 εκατομμύρια κρατικές ενισχύσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν άσχετο με το μνημόνιο. Ο κύριε Μαρκόπουλε, επιτρέψτε μου για να το μάθετε. Επειδή ήταν άσχετο με το μνημόνιο. Απλά πάρουμε και εμείς το λόγο. Στο πρώτο μνημόνιο. Είχε ενδιαφέρον τον κόσμο. Να πω αυτό. Στο πρώτο μνημόνιο υπήρχε δέσμευση να ιδιωτικοποιηθεί. Γιατί όμως, άσχετα με το. Γιατί είχαν επιδικαστεί κρατικές ενισχύσεις. Η δική σας κυβέρνηση στο ΣΥΡΙΖΑ όταν ήσασταν στο ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν,
ένα το κρατούμενο. Το πρώτο μνημόνιο, κύριε Μαρκόπουλε, σας λέω, περιγράφεται. Για μια σειρά, εσείς κάνατε, επαναλαμβάνω, την αποκρατικοποίηση, η ευθύνη είναι στο της κυβέρνησης. Στο πρώτο μνημόνιο ήταν υποχρέωση. Είτε για καλό, είτε για κακό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι πέσε μάλλον το μικρόφωνο. Εντάξει, τα υπόλοιπα όμως στο παιδιωτικό. Να πάρουμε το λόγο, να πάρουμε το μικρόφωνο. Δώστε το λόγο λίγο μέχρι να πάρουμε το μικρόφωνο. Εγώ θέλω να πω. Εσείς ξέρετε, κάπου κάτω θα είναι. Ορίστε, ορίστε. Κύριε Ξενάκη, ορίστε, πέστε. Σκοτώθηκαν 57 άνθρωποι. Δεν έχουμε ασφαλή τρένα. Και τσακωνόμαστε εδώ και λέει ο κύριος Μαρκόπουλος ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ιδιωτικοποίησε, αυτό είναι το ζητούμενο. 57 άνθρωποι σκοτώθηκαν και σήμερα δεν έχουμε ασφαλή τρένα. Αν θεωρεί ότι δεν είναι καλή ιδιωτικοποίηση, ας το κάνει στα υπόλοιπα, στα αεροδρόμια που πάνε ιδιωτικοποιηθούν, στα λιμάνια. Καταλαβαίνω ότι δημιουργεί μια ένταση το γεγονός ότι θυμίζω και θα το ξαναπώ ότι η αποκρατικοποίηση και η Hellenic Train δημιουργήθηκαν σε μια άλλη κυβερνητική περίοδο. Δεύτερον. Κύριε Μαρκόπουλο, ξέρετε πότε υπογράφηκε αυτό. Να ολοκληρώσω. Καταλαβαίνω. Όχι, είναι λάθος. Καταλαβαίνω ότι όταν θυμίζουμε κάποια πεπραγμένα είναι λίγο δύσκολο. Αφήστε μου το πρώτο. Κυρία Μέρκα ήταν και γενική γραμματέα. Από ό,τι θυμάμαι μετά. Το ζητούμενο είναι έχουμε ασφαλή τρένα. Η υποχρέωση τη χώρα. Θυμάμαι καλά, ήσασταν γενική γραμματέα μετά. Το πρώτο μνημόνιο, η υποχρέωση τη χώρα. Να ιδιωτικοποιηθεί τρένο ΣΕ. Εμείς την επιλέξαμε τους Ιταλούς. Εσείς χρεοκοπήσετε τη χώρα, λάστε. Εμείς επιλέξαμε τους Ιταλούς. Εσείς. Γιατί. Λοιπόν, γιατί να μην τσακωθούμε κι άλλοι γι' αυτό. Η κυρία Πέρκα θέλει να μιλήσει. Δεν χρειάζεται να μιλήσει. Όλες αυτές οι εταιρείες είχαν υπερχρεωθεί. Είχε επιδικαστεί. Θέλει να εξηγήσει κάποια πράγματα. Κάτσε λίγο, είναι πολύ σοβαρά αυτά. Δεν με αφήνει. Για να μην ξαναγίνουν τα λάθη. 800 εκατομμύρια ευρώ έπρεπε να δώσει χώρα. Τους Ιταλούς η Νέα Δημοκρατία τους διάλεξε. Να κάνω. Λοιπόν, τους Ιταλούς. Παρακαλώ. Νούμερο 2. Υπάρχει μια αρχή, η ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων, τη οποία η ηγεσία δεν είχε επίσης τοποθετηθεί από τη Νέα Δημοκρατία. Η οποία έχει αρμοδιότητα, και όποιος έχει ασχοληθεί, που όλοι έχουμε ασχοληθεί με τους σιδηροδρόμους, έχει αρμοδιότητα να δει αν είναι καλά εκπαιδευμένοι οι όποιοι υπεύθυνοι στους σιδηροδρόμους. Να δούμε λοιπόν αν έχει λειτουργήσει. Και το τρίτο, άκουσα τον κύριο Κόκαλη με μεγάλο ενδιαφέρον και ολοκληρώνω για να τοποθετηθούν όποιος θέλει. Να λέει από το 2014 μέχρι το τώρα δεν έχουμε κτλ. Απλά να θυμίσω για την οικονομία της συζήτησής μας ότι τα μισά χρόνια. Ήταν του τι να κάνουμε, κύριε Κόκαλη. Αυτή είναι η ουσία. Η ουσία, κύριε Μαρκόπουλε, στο ερώτημα που έχετε να απαντήσετε. Ότι δεν μπορείτε εάν να απαντήσετε. Μπορείτε να απαντήσετε. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Αυτό, έχουμε ασφαλή τρένα. Άκουσον σήμερα. Με, πάταξον δε. Έχουμε ασφαλή τρένα. Σας παρακαλώ να ολοκληρώσω μισό δευτερόλεπτο. Αφήστε τώρα, δηλαδή, το πάτε στη μικροκομματική παρακαλώ, αντιληπτία. Κύριε Ξενάκη, έχετε αποκτήσει συμπαρουσιαστή. Κύριε, αφήστε και αφήστε. Ξενάκη, αφήνω λοιπόν. Να κάνουμε το εξή. Να τελειώσουμε. Διακόπτε το. Αλλά θα μου επιτρέψετε να σα πω. Συγκλώνησε όχι μόνο την Ελλάδα. Στο διατάφτα σήμερα. Έχουμε ασφαλή ωραία, ωραία, ωραία. Και παρακαλώ, θα μου επιτρέψετε να πω εγώ αυτό ωραία. Το οποίο θεωρώ ωραία, διατάφτα ωραία. Και να πάμε στο δεύτερο διατάφτα. Ναι. Εγώ λοιπόν θεωρώ βαθιά υποκριτικό στα 10 χρόνια αυτά από τα οποία ξεκίνησε η σύμβαση και μάλιστα μια σύμβαση η οποία ήταν στα τέλη της διακυβέρνησης, της συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ. Ποια τέλη. Κυρία Πέρκα, παρακαλώ, θα μιλήσετε μετά αν χρειαστεί. Μην συζητήσουμε μία ώρα το θέμα αυτό. Είναι σημαντικό, αλλά δεν γίνεται έτσι. Δεν θα πάει καθόλου καλά η κουβέντα. Και ο Κιτιάδης παρακολουθεί, δεν παρεμβαίνει και δεν αισθάνομαι καλά. Θέλω να του δώσω αμέσως μετά τον λόγο. Λοιπόν, για ολοκληρώσει. Και έχοντας παραδώσει τη σύμβαση σε ένα πολύ χαμηλό ποσοστό στην ολοκλήρωσή της, το περίφημο ECTS που ακούμε τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ, να εγκαλείται μόνο η κυβέρνηση η συγκεκριμένη, όταν είχαμε ελάχιστα πεπραγμένα ωραία, για αυτό το πράγμα. Τώρα, υπάρχει ένα ερώτημα όμως και μέσα στον κύριο Νικητιάδη ο λόγος. Είναι ασφαλή τα τρένα σήμερα που μιλάμε. Έχει τοποθετηθεί ο υπουργός ο κύριος Σταϊκούρας. Έχει υποστεί και τον έχει, μάλιστα υπόκειται, υποστεί. Έχει υπόκειται στον κοινοβουλευτικό ελέγχο. Οι μέχρι στιγμής τοποθετήσεις λένε ότι και τα όποια περιστατικά αντιμετωπίστηκαν. Προφανώς όμως, επειδή εγώ δεν θέλω να κρύβομαι. Δεν θέλω να κρύβομαι. Προφανώς υπάρχουν παιδιά που πρέπει, πρέπει να βελτιωθούν και να αλλάξουν. Είναι σαφές αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία. Και νομίζω ότι κανένας μας στην κυβέρνηση δεν το κρύβει. Για να το κλείσουμε, να πούμε και σε άλλα θέματα. Έχουμε πάρα πολλά θέματα. Να ανοίξουμε λίγο παραπάνω τη συζήτησή μας. Κύριε Κυριάδη, ένα σχόλιο και από εσάς για να το κλείσουμε, παρακαλώ. Πολύ γρήγορα. Όπως βλέπετε, το θέμα με το τραγικό συμβάν των Τεμπών δεν έχει λήξει ανεξαρτήτως της εκβάσης των αποτελεσμάτων της Εξετάσεις Επιτροπής. Άλλωστε, η συναυλία που έγινε προχθές έδειξε ότι ο κόσμος σπαράζει ακόμη για αυτό το τραγικό δυστύχημα που
έχασαν τη ζωή τους τόσοι άνθρωποι. Άκουσα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δημοσιοποίησε την άποψή του ότι θα κατέθετε κάποια πρόταση για προανακριτική επιτροπή μετά ναι, από κάποια γεγονότα. Προφανώς δεν ήταν έτοιμη. Δεν το είπανε. Δεν κατατέθηκε την Τετάρτη. Που δήλωσαν αυτοί η πρόταση, αν δεν τη δούμε, τι να πούμε. Εμείς περιμέναμε να κατατεθεί αυτή η πρόταση την Τετάρτη, προκειμένου να δούμε. Εσείς προφανώς, χωρίς να είστε έτοιμοι, αναγγείλατε ότι θα καταθέσετε. Μακάρι να ετοιμαστείτε, να δούμε ότι θα είναι κάτι επαρκές πολιτικά και νομικά στεκούμενο, έτσι ώστε να το αντιμετωπίσουμε αναλόγως. Ωραία. Λοιπόν, τώρα να το κλείσουμε αυτό, παρακαλώ. Μόνο αυτό να πω, έχει προανακριτική γιατί έχω πρόβλημα. Να το πείτε, πέστε το. Ήταν το μόνο πόρισμα της Νέας Αριστεράς που κατέληγε σε ανάγκη προανακριτικής. Δεν το δέχτηκαν το τούτο, το Πασόκου το ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς καλοδεχούμενοι οποιαδήποτε πρόταση για να ανοίξει το θέμα και να το συζητήσουμε σοβαρά. Λοιπόν, ωραία, το είπατε, να το κλείσουμε. Δεν ήταν προσωπικό της Νέας Αριστεράς. Λοιπόν, έχω μπροστά μου. την είχα δηλαδή, γιατί τώρα πέφτουν διαφημίσεις μπροστά σε αυτό που κοιτάω. Είναι αυτό το μόνιμο πρόβλημα να ανοίξει κάτι για να βλέπεις. Έτσι είναι η διαφημίση. Την ερώτηση, πάντα. Ναι, την ερώτηση του κύριου Κακλαμάνη, που κατατέθηκε σήμερα στον κύριο Σκυλακάκη, για το θέμα του ηλεκτρικού ρεύματος. Και λέει ότι με το χρηματιστήριο ενέργειας έχει οδηγήσει σε ολιγοπόλιο και σε υπέρογκες χρεώσεις καταναλωτές. Αυτό λέει. Το χρηματιστήριο ενέργειας, το οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ μας έβαλε, η Νέα Δημοκρατία το ενεργοποίησε. Έτσι, κάνω λάθος. Τώρα, αφού το έχουμε κουβεντιάσει χίλιες φορές αυτό δημοσίως. Επί ΣΥΡΙΖΑ συμφωνήσαμε να μπούμε, επί Νέα Δημοκρατία ενεργοποιήθηκε αυτή η διαδικασία. Και σήμερα που μιλάμε, ο κ. Κακλαμάνης, που είναι ένα ιστορικό στελέχος της Νέας Δημοκρατίας, που δεν μας άκει τα λόγια του γενικά και δεν έχει και άλλες σκοπιμότητες, θέλω να πω. Εγώ έτσι πιστεύω δηλαδή, το λέω ως άποψη. Μιλάει για στρεβλώσεις στην αγορά, για ενέργειες που έχουν προκληθεί από το χρηματιστήριο ενέργειας και για την έκρηξη στις τιμές του ρεύματος που έχουν προκληθεί από αυτό. Το λέω γιατί είμαστε μπροστά, εσείς είστε και χρόνια στο οικονομικό ρεπορτάζ, είμαστε μπροστά σε πάλι μια καινούργια αλλαγή στα τιμολόγια του ρεύματος που έχει μπερδέψει τον κόσμο, θα ξαναμπερδέψει τον κόσμο που είναι ήδη μπερδεμένος, νομίζω, κύριε Μαρκόπουλε. Σίγουρα ένας κόσμος ο οποίος είναι προβληματισμένος στην καθημερινότητά του δεν πρέπει να προβληματίζεται παραπάνω. Και αυτό κυβερνητικά θα πρέπει να φροντίσουμε με μεγάλη φυγό οποιαδήποτε αλλαγή, γιατί οι αλλαγές πρέπει πάντα να είναι προς το καλύτερο και γενικά έναν κόσμο ο οποίος έχει ταλαιπωρηθεί λόγω της ακρίβειας. Γενικότερα και πανευρωπαϊκά, αλλά και στη χώρα μας, θα πρέπει γενικότερα όσο μπορούμε να τον βοηθάμε και να μην μπερδεύουμε. Δεν είναι αυτό σχόλιο κυβερνητικό, είναι γενικότερα όπου μπορούμε να είμαστε πιο απλοί στις πολιτικές μας. Τώρα από εκεί και πέρα, ο Νικήτας ο Κακλαμάνης είναι ένας εξαίρετος κοινοβουλευτικός της Νέας Δημοκρατίας, ένας βουλευτής ο οποίος πάντοτε έχει ενδιαφέρουσες προτάσεις. Δικαίωμά του είναι, όπως και όλων εμάς, να καταθέτει ερωτήσεις. Πολύ καλά κάνει αν κρίνει ότι υπάρχει ένα πεδίο βελτίωσης της κυβερνητικής πολιτικής ή ακόμα και ενός ξεκαθαρίσματος, μιας αποσαφήνισης των κυβερνητικών πολιτικών. Περιμένω τον Θόδωρο Σκυλακάκη να τοποθετηθεί γύρω από αυτά τα θέματα. Έχει ανέβει το θέμα των τιμολογίων, έχουν υπάρξει τοποθετήσεις από την κυβέρνηση. Θεωρώ όμως ότι δεν θα πρέπει σε κάθε παρέμβαση και σε κάθε ερώτηση βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας να δημιουργείται ένας τεράστιος θόρυβος περί αμφισβήτησης κτλ. Και εγώ έχω καταθέσει. Γι' αυτό είπα δύο φορές ότι δεν υποκρίνεται την κατάσταση με τη σκοπιμότητα πολιτική αυτό. Για την εγκληματικότητα του κύριου Χρυσοχοΐδη και γενικά είχατε κάνει και μία κριτική για τους υπουργούς ότι, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι η ενδεδειγμένη συμπεριφορά προς τους βουλευτές. Εντάξει, αλλά αυτό είναι. Με συγχωρείς, Άρια, με συγχωρείς, αλλά θέλω να μείνουμε στο θέμα του ρεύματος. Μην αλλάξουμε θέμα με αυτό. Ναι. Θέλω να πω ότι εγώ είπαμε ότι δεν υποκρίνεται κάποια σκοπιμότητα ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Ο κ. Κακλαμάνης δεν είχε πει άλλη σκοπιμότητα. Γι' αυτό να επιμείνουμε λίγο σε αυτό και μετά να πάμε σε αυτό που λέει η Άρια. Ναι. Εγώ, η άποψή μου είναι ότι όταν πρόκειται για την καθημερινότητα. Υπάρχει ουσία, λέτε κι εσείς. Ο κ. Μουκόρας ήταν εδώ χθες, προχθές, δεν θυμάμαι, και είπε και εκείνο ότι ό,τι μπερδεύει τον κόσμο, όπως μας το είπε η Άρια, είπε ότι δημιουργεί. Το είπε και ο κ. Μαρκόπουλος. Την καθημερινότητα του κόσμου. Δεν είναι επιτυχημένο, μάλλον. Είναι βεβαρημένο από τα προβλήματα. Αυτό, το είπε κομψά. Δεν θέλω να είμαι σαφής. Δεν απευθύνω μομφή. Γενικότερα όμως θεωρώ ότι οποιαδήποτε πολιτική πρέπει να είναι απτή, συγκεκριμένη και εύκολα κατανοητή. Ναι. Δεν σημαίνει. Εμείς πρέπει να σκεφτόμαστε με επίκεντρο τον απλό πολίτη.
Αυτό το οποίο λοιπόν μπερδεύει, καλό είναι να ξεμπερδεύεται. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη συγκεκριμένη ερώτηση, προφανώς το ενεργειακό κόστος είναι ένα ζήτημα που απασχολεί την κυβέρνηση. Θα θυμίσω μάλιστα και πολιτικές και της ίδιας της ΔΕΗ. Θα θυμίζω την απορρόφηση που, είχε υπάρξει με πολιτικές στοχευμένες από τη διοίκηση της ΔΕΗ στις αυξήσεις του ρεύματος. Θα πρέπει λοιπόν όλο αυτό να το εξηγήσουμε στον πολίτη, καθώς μπαίνουμε σε μια κρίσιμη περίοδο αυτή του χειμώνα. Σήμερα είπε η κυρία Πέρκα ότι είναι μια κρύα μέρα. Άρα όλα αυτά τα ζητήματα έρχονται στην επικαιρότητα. Εγώ εκτιμώ ότι είναι προωθητικές τέτοιου είδους ερωτήσεις της δημόσιας συζήτησης και των ενδεχόμενων περαιτέρω κυβερνητικών παρεμβάσεων. Ναι. Δεν είναι κακό. Η Νέα Δημοκρατία συζητάει, είμαστε δημοκρατικό κόμμα και πολύ καλά γίνονται οι όποιες παρεμβάσεις. Μην αποκτήσουμε βέβαια, και δεν αναφερόμαστε στον Νικήτα, ούτε στους 11, ούτε στους 8, μην αποκτήσουμε μία αιμονή, όχι στις ερωτήσεις. Καλό είναι όλο αυτό να γίνεται καλόπιστα. Θεωρώ λοιπόν ότι γίνεται καλόπιστα μέχρι στιγμής. Είναι θέματα που αφορούν τον Έλληνα πολίτη και πολύ καλά θα περιμένουμε και την απάντηση και την τοποθέτηση του Υπουργού του κ. Σκυλακάκη γύρω από αυτά. Απλές όμως πολιτικές. Ναι. Μην μπλέκουμε τον πολίτη. Λοιπόν, για να ακούσουμε και εσάς από αυτό, το συγκεκριμένο. Ναι. Κύριε Ξενάκη, λέει μια παροιμία στο χωριό μου και η πίτα ολόκληρη και ο σκύλος Χορτάτος. Τι εννοείται? Για τις ερωτήσεις των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Και στον Πειραιά το λέμε πάντως, δεν ξέρω. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω. Λοιπόν, εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε γιατί μπορεί να προκύπτουν συμπεράσματα βάσιμα, πιστεύω. Οι ερωτήσεις αυτές γίνονται για θέματα που δυσκολεύουν την καθημερινότητα. Οι 11 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ανέφεραν για το γεγονός ότι δεν υπάρχει προστασία του δανειολήπτη και μάλιστα περιέγραφαν με σκληρό τρόπο τη διαδικασία που χάνονται τα σπίτια και επιστρέφουν πάλι στις τράπεζες. Μες. Και ουσιαστικά περιέγραφαν ότι δεν υπάρχει προστασία του δανειολήπτη. Σήμερα ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Κακλαμάνης, αναφέρει ότι υπάρχουν ολιγοπόλια. Ναι. Μισό λεπτό. Δεν υπάρχουν. Ψέματα λέει. Άρα πρώτον. Εδώ για καρτέλη του κ. Στουρνάρα. Εδώ μισό. Πρώτον, δικαιώνεται η αντιπολίτευση. Έτσι. Άρα η αντιπολίτευση δεν είναι τοξική που μας έλεγαν τοξικούς. Μιλάτε για καρτέλ, είστε τοξικοί. Εσείς κάνατε ερωτήσεις όταν ήσασταν κυβέρνηση στο ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως. Πότε κάνατε. Άρα. Ναι. Πού είναι το πρόβλημα? Έκανα ερωτήσεις που δεν είχαν σχέση. Το πρόβλημα που είναι. Αφήστε με να σας πω. Έκανα ερωτήσεις που δεν είχαν σχέση με τον πυρήνα της κυβερνητικής πολιτικής τότε, κυρία Γάτσα. Γιατί όταν αλλιώς η ερώτηση για ένα έργο στο νομό Λαρίσης, γιατί καθυστερεί, έτσι. Και αυτό δεν έχει να κάνει με την κυβερνητική πολιτική. Γιατί καθυστερεί, ενημερώστε με. Ναι. Ένα έργο. Για να ρωτάτε τον Υπουργό. Αλλιώς να λες στον κυβερνητικός βουλευτής και να λες υπάρχουν ολιγοπόλια στο ρεύμα. Ναι. Όχι, κύριε Κουγάλη, νομίζω ότι είναι η συγκυρία τέτοια που δίνεται, αυτή η μεγένθηση. Γίνονταν πάντα ερωτήσεις από όλους και καλώς γίνονταν. Τώρα όμως, επειδή υπάρχει ένα ιδιαίτερο πεδίο στα εσωκομματικά της Νέας Δημοκρατίας, γι' αυτό φωτίζεται τότε τόσο πολύ αυτό. Να συμφωνήσουμε, ωραία. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι διαλόγου, υπάρχει ακρίβεια. Όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει ακρίβεια. Ωραία. Όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει εγκληματικότητα που έκανε ο κύριος Μαρκόπουλος ερώτηση στον κύριο Χρυσοχοίδη. Χάρη του διαλόγου θα συμφωνήσουμε. Συμπληρωματικά να προτείνουν κάτι παραπάνω. Χάρη του διαλόγου. Χάρη του διαλόγου θα συμφωνήσω. Ωραία. Μήπως βρούμε ένα κοινό σημείο. Ωραία. Θα συμφωνήσουμε τουλάχιστον ότι υπάρχουν ολιγοπόλια. Νομίζω ότι συζητιέται έντονα. Το λέει ο κ. Στουρνάρας. Είμαι την κυβέρνηση. Μισό λεπτό. Το λένε βουλευτές Νέας Δημοκρατίας. Είπε ο κ. Στουρνάρας. Είπε ότι οι κ. Τράπεζες Ελλάδας πάνε καρτέλ. Στην ενέργεια, στις τηλεπικοινωνίες, στις τράπεζες. Πάμε στο διατάφτα τώρα. Πάμε στο διατάφτα. Ο κ. Στουρνάρας δεν είναι αριστερός. Δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε στο διατάφτα. Τι έχει γίνει? Ούτε νέα αριστερά. Για τα καρτέλ, αν υπάρχουν καρτέλ, ή για τα ολιγοπόλια, πώς προστατεύεται ο καταναλωτής? Εδώ είναι το ζητούμενο. Ναι. Τα καρτέλ στην ενέργεια, οι εναρμονισμένες πρακτικές, ξέρετε, δεν μπορεί να ελεγχθούν από την Επιτροπή Ανταγωνισμού, κυρία Γάτσα. Ποιος το ελέγχει αυτό? Η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Ωραία. Η οποία. Και, δεν και, έχει... και η Επιτροπή Ανταγωνισμού έχει ευθύνη να το. Γιατί την επισκεφτήκαμε.
Απλώς και μάλιστα είχαν κάνει μνημόνιο με τη ΡΑΕ, τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Για να ελέγχουν τα λιγοπόλια. Για να τα ελέγξουν, δεν τα ελέγξαν ποτέ. Λοιπόν, καθήλυνα αρμόδια. Κάντε μια τοποθέτηση για να μιλήσουν όλοι. Καθήλυνα αρμόδια είναι η ΡΑΕ, όχι η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Ναι. Καταλαβαίνετε πολύ καλά. Τι σημαίνει αυτό, γιατί το λέτε. Τι σημαίνει, ότι το όργανο που μπορεί να διαπιστώσει τυχόν παράβαση και καρτέλ. Και δεν το κάνει. Όχι, γιατί είναι αρμόδιο. Ναι. Είναι η ΡΑΕ. Ναι. Δεν είναι η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Μόνο σε εμά και στο Μεξικό σημαίνει. Ποια είναι η ευθύνη τη κυβέρνηση λοιπόν σε αυτό, αυτό πέστε μα. Ότι δεν προστατεύει τον καταναλωτή με συγκεκριμένα εργαλεία. Πια αυτά τα οποία προβλέπονται ήδη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έφτασε η κυρία Φοντελάν να πει, εντάξει τώρα. Στα κράτη-μέλη κάτι να κάνουν, είπε, ναι. Πριν δύο χρόνια. Να σας δώσω εργαλεία να τα χρησιμοποιήσετε. Ναι. Έκτακτη εισφορά. Ναι. Όταν το λέγανε αυτό, μας λέγανε τοξικούς. Τώρα αποφάσισαν να επιβάλλουν μια πολύ μικρή εισφορά πολύ στα δηληστήρια. Δεύτερο εργαλείο. Πλαφόν στο κέρδος. Ναι. Δεν ξέρουμε όλοι ότι το κέρδος το οποίο βγάζουν είναι κοινό μυστικό. Διαφωνεί κανείς ότι είναι. Εσείς, κύριε Κόκαλη, τι έχετε κάνει αυτά όταν είσαι. Είναι κλασική ερώτηση. Είναι κλασική ερώτηση. Είμαι κι εγώ. Ναι, είναι κλασική ερώτηση. Είναι ουσιαστική όμως. Ακούστε. Είναι ουσιαστική. Αυτή την ερώτηση θα μπορούσα να την κάνω. Γιατί η αντιπολίτευση είναι πιο εύκολη. Αυτό νομίζω πρέπει να συμφωνείτε από την. Δεν ήταν τόσο αυτό που σα. Όχι, κυρία Γάτσα. Θα μπορούσατε να ρωτήσετε όχι. Τι είχαμε κάνει εμείς πριν 7 χρόνια. Γιατί το ρεύμα δεν ήταν τόσο ακριβό, πρώτον. Δεύτερον. Όχι τόσο ακριβό. Ούτε μία. Αυτό έχει κάνει. Ακούστε, ακούστε να σας απαντήσω. Και η ΔΕΗ χρεοκοπημένη με 900 εκατομμύρια ευρώ χρέη που θα φαλυρίζεται ξανά τη χώρα. Κυρία Κάτσα. Αλλά πρέπει να ρωτάμε. Καλά κάνετε. Χρεοκοπημένη ΔΕΗ που σημαίνει χρεοκοπία τη χώρα. Κύριε, η πολίτευση κρίνεται. Παρακαλώ, παρακαλώ. Ακούστε. Βάλτε την τελεία μόνο και πάμε και στου άλλου. Από την κριτική που κάνει στην κυβέρνηση. Κρίνεται και από τον τρόπο και από την πρόταση που κάνει. Σωστά. Δηλαδή, αυτό το οποίο προτείνεις, κύριε Κόκαλη, ως αντιπολίτευση, προβλέπετε κάπου ή είναι λαϊκισμός? Εγώ χαίρομαι με αυτά παρακαλώ, που λέτε, πρέπει, γιατί αυτό το διάστημα υπόλοιπους. Ξέρετε και εσείς ότι παρακαλώ, ο κόσμος δεν θα σας ακούει. Πρέπει να πάμε και στους υπόλοιπους. Μεγαλύτερο βάρος σε άλλα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε και στους υπόλοιπους. Παρακαλώ, παρακαλώ, προφανώς θα τα πούμε μετά. Πρέπει να πούμε κάτι για το ρεύμα. Θα πείτε καλέ, ορίστε. Θέσατε ένα ερώτημα στον κύριο Μαρκόπουλο σε σχέση με την ερώτηση που υποβλήθηκε από τον σεβαστό κύριο Κακλαμάνη. Η Νέα Δημοκρατία έχει ξεκινήσει μια τεράστια προσπάθεια να διασκεδάσει όλες αυτές τις μικρές ανταρσίες που παρατηρούνται εντός του κόμματος, επικαλούμενοι το καθήκον, την υποχρέωση του κάθε βουλευτή και το δικαίωμά του να υποβάλει ερωτήσεις. Είναι όμως διαφορετικό να υποβάλεις μια ερώτηση για ένα θέμα που απασχολεί τους ψηφοφόρους σου σε κάποια περιοχή, για ένα δρόμο, για κάποιο διορισμό, για κάποιο σχολείο. Για ένα φράγμα στην περιοχή σου. Για ένα είναι αυτό, διαφορετικό να μπαίνεις απέναντι στις στρατηγικές και τις πολιτικές επιλογές του κόμματός σου. Εδώ και η ερώτηση των 13 και η ερώτηση του κυρίου Βλάχου και τώρα η ερώτηση του κυρίου Κακλαμάνη αμφισβητεί τις στρατηγικές και πολιτικές επιλογές της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Αυτό είναι τεράστιο. Τον πυρήνα πολιτικών σε διάφορα θέματα. Ακριβώς. Αυτό λέτε, ναι. Και ερχόμενοι τώρα στο πώς θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί το θέμα του ακριβού ρεύματος, υπάρχουν μια σειρά από πράγματα. Δεν έχουμε δίκτυα. Δίκτυα στο εσωτερικό της χώρας για να διοχετεύεται το ρεύμα, δίκτυα στο εξωτερικό για να παίρνουμε από την Ευρώπη φθηνότερο ρεύμα. Δεν έχουμε αποθηκευτικούς χώρους. Όταν μπορούμε και συγκεντρώνουμε από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας τεράστιες ποσότητες ενέργειας, αυτή χάνεται γιατί δεν υπάρχουν αποθηκευτικοί χώροι έτσι ώστε να διοχετευτεί μετά. Πέρα από αυτό, οι υπάροχοι είναι ελάχιστοι. Δηλαδή αυτοί που δουλεύουν, που κερδοσκοπούν πάνω στην ενέργεια είναι 4-5. Θα έπρεπε να φροντίσουμε να υπάρχουν περισσότεροι υπάροχοι, να προκληθεί δηλαδή ανταγωνισμός. Πέρα από αυτό, θα έπρεπε να υπάρχει ισχυρότερη δημόσια παρέμβαση, ενδεχομένως και μία. Αυτό είναι μια σκέψη, δεν είναι θέση που, στην οποία έχουμε καταλήξει. Μια εταιρεία του δημοσίου η οποία να μπορεί και εκείνη να παρέχει ενέργεια έτσι ώστε να δημιουργεί υγιή ανταγωνισμό. Όλα αυτά
Είναι τεράστια προβλήματα που πληρώνει ο καθένας, πληρώνει ο καθένας από εμάς εδώ πέρα, πληρώνει το ελληνικό νοικοκυριό. Και όταν η ενέργεια είναι ακριβή και πολλά από τα προϊόντα ακριβένουν, γιατί με φθηνότερη ενέργεια. Είναι η πρώτη ενέργεια, ανησυχία του κόσμου τώρα που μπαίνει χειμώνας. Και προϊόντα θα είχαμε φθηνότερα. Άρα υπάρχουν ζητήματα. Μετά τα τρόφιμα. Εγώ ήμουν παρόν στην επίκαιρη που έκανε ο κύριος Βλάχος προς τον κύριο Χατζηδάκη. Έτυχε να έχω στη Βουλή που έγινε. Έτυχε να έχω επίκαιρη ερώτηση αμέσως μετά. Ήταν και ο κύριος Κόκκαλης. Ήταν πολύ έντονη συζήτηση. Λοιπόν, αφού ανέπτυξε την επιχειρηματιολογία του ο κύριος Βλάχος και αφού έφερε και επιχειρήματα δύο επιχειρήσεων, οι οποίες εντελώς αδίκως κατέρευσαν επειδή υπήρχαν funds και servicers που διαλύσαν αυτές τις εταιρείες, η κατάληξη του κυρίου Χατζηδάκη ήταν αυτή είναι η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Μάλιστα. Άρα, αγαπητέ Δημήτρη, αντιλαμβάνομαι την προσπάθεια που γίνεται και γίνεται και πολύ μεγαλύτερη από τον κύριο Καλαφάτη που έχει την ευθύνη στην κοινοβουλευτική ομάδα ως γραμματέας να διασκεδαστούν αυτές οι εντυπώσεις. Όμως υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Είναι δικό σας το πρόβλημα, δεν είναι δικό μας, αλλά είναι πρόβλημα της στρατηγικής που ακολουθείτε, που ξεσηκώνεται ο κόσμος, που και εσύ ο ίδιος είμαι βέβαιος ότι συναντάς καθημερινώς ανθρώπους που σου λένε τι θα γίνει με την ακρίβεια, τι θα γίνει με τα νοσοκομεία, τι θα γίνει με την υγεία, και εσύ ο ίδιος το αντιμετωπίζεις. Συνεπώς υπάρχει ένα ζήτημα και γι' αυτό η Νέα Δημοκρατία από 41 πήγε 28, βλέπουμε τώρα 26 και η εκτίμησή μου είναι ότι δεν πρόκειται να ανακάψουμε αυτές τις πολιτικές πολιτικές. Κύριε Πέρκα, να μιλήσει η κυρία Πέρκα, παρακαλώ. Παρακαλώ, κυρία Πέρκα, ορίστε. Καταρχάς, το ότι συμβαίνει δεν είναι φυσικό φαινόμενο. Είναι αποτέλεσμα πολιτικών. Πριν πω εγώ τι λέει η αντιπολίτευση, τι λέει η Νέα Αριστερά, θα πω τι λέει η ΕΒΙΚΕΝ, η Ένωση των Βιομηχανών. Ξέρετε τι λέει. Τι λέει. Κάνει καταγγελία ότι υπάρχουν καρτέλ στην αγορά ενέργειας. Έχουμε μπαράζ λουκέτων, η μία βιομηχανία μετά την άλλη κλείνουν λόγω ενεργειακού κόστους. Και ξεκινάω. Από την ανάληψη κυβέρνηση από τη Νέα Δημοκρατία, από το 19, είχαμε 20% αύξηση των τιμών. Ναι. Προηγούμενη περίοδο, με τα μνημόνια κτλ., ούτε ένα σέντ και είχε και τους εκπτώσεις. Ένα δισεκατομμύριο ήταν κάτι ζημιά σε ΔΕΗ όμως. Ξεκινάει το target model τον Αύγουστο του 20, τον Αύγουστο του 20, με το που ξεκινάει, έρχεται η ΡΑΕ τότε, τώρα έγινε ΡΑΕ, και επιδικάζει 67 εκατομμύρια για την είδε λειτουργία καρτέλ. Αύξηση τιμών κτλ. Αυτά δεν τα έχει πάρει, έχουμε κάνει ερώτηση στην Βουλή, ακόμα δεν τα έχει πάρει στο ελληνικό δημόσιο. Γιατί είναι η μόνη αγορά ενέργεια στη χώρα μας που είναι όλα στην σπότ αγορά. Δεν υπάρχουν διμερείς συμβόλαια που μπορείς να έχεις ένα σταθερό για τις βιομηχανίες αλλά και για τους καταναλωτές. 100% πάει μέσω χρηματιστηρίου. Αυτό δεν υπάρχει. Η δεύτερη χώρα μετά από εμάς πρέπει να είναι γύρω στο 60. Και από εκεί και πέρα πολύ χαμηλότερα. Από εκεί και πέρα έχει αρχίσει και με την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, η οποία θα μπορούσε να συγκρατήσει αν υπήρχε ανταγωνισμός στις τιμές. Είναι leader στην σχροκέρδεια. Μιλάμε για σορκέδια, γιατί το 20 που έπεσε η τιμή του αργού, έπεσαν τα κάψιμα, ξέρετε υπάρχουν αυτά. Ναι, ναι. Εκεί δεν ωφελήθηκε ο καταναλωτής, δεν πέσαν οι τιμές καθόλου. Πουλούσε 4 φορές πάνω η ΔΕΗ. Όταν αυξάνονται, πάνε κατευθείαν στον καταναλωτή. Και έρχεται η κυβέρνηση και τι κάνει, δεν παρεμβαίνει στα καρτέλ, δεν βάζει κόφτες κτλ. Και δίνει επιδότηση στον κόσμο. Δηλαδή επιδοτώ την εσχροκέρδεια και να ξέρουμε συνθήκες ελεύθερης αγοράς, το να προαναγγέλεις ότι θα επιδοτήσω την αύξηση, δεν σταματάει καθόλου την σχροκέρδεια. Λοιπόν, παρακαλώ. Θέλετε να δώσετε μια απάντηση γρήγορη, θέλετε να σχολιάσετε, να πάμε στο διάλειμμα, γιατί θέλετε να πείτε κάτι από αυτόν. Όχι, εγώ θα επιμείνω στην άποψή μου, στο γεγονός ότι θα πρέπει να κατατίθενται κοινοβουλευτικές ερωτήσεις, προάγουν τον δημοκρατικό διάλογο εντός της κοινοβουλευτικής ομάδας, λειτουργούν προσθετικά και προφανώς τα προβλήματα είναι εδώ. Αλλά δεν είναι προβλήματα εθνικού, ελληνικού, αμυγός χαρακτήρα. Είναι προβλήματα τα οποία και κανένας από τους συνομιλητές δεν είδε να το επισημαίνει. Δεν έρχονται γιατί η Ελλάδα είναι αυτό που λέγαμε. Στην ενέργεια, κύριε Μαρκόπουλε, η Ελλάδα είναι. Ακρίβεια Μητσοτάκη. Και το οποίο καταδικάστηκε στις κάλπες. Καταδικάστηκε στις κάλπες του 23. Είναι μια διεθνή συγκυρία την οποία η κυβέρνηση επιδιώκει. Γιατί είμαστε πιο ακριβοί από όλες τις χώρες. Να την διαχειριστεί. Στην ενέργεια. Πάντως, με τον καλύτερο θα ήθελα να πω. Πρώτη στην ακρίβεια στην ενέργεια. Πέντε δευτερόλεπτα. Ρεπορτάζ, επειδή ήμουν και εγώ παρόν. Ο κύριος Βλάχος, κυβερνητικός βουλευτής, είπε στον κύριο Χατζηδάκη ότι παρουσιάζεται, κύριε Υπουργέ, μια εικόνα πλασματική.
Αυτό τα λέει. Είπε ότι η στατιστική είναι η επιστήμη. Επιλέξει μια εικόνα πλασματική για τα δάνεια και τους δανειολήπτες. Νομίζω αυτό που είπε η στατιστική για την απάτη είναι ακόμα χειρότερο. Η στατιστική είναι η επιστήμη της απάτης. Πάντως στην ακρίβεια και στην αγοραστική δύναμη υπάρχουν. Επειδή είναι χρήσιμο και θα θέλω να πω κάτι. Και με όλη την εκτίμηση στο πρόσωπο του Βασιλικό Καλή. Αγαπητέ συνάδελφε, θα μπορούσα κι εγώ πολύ εύκολα να πω ότι όσα λέει ο ΣΥΡΙΖΑ το τελευταίο διάστημα αποτελούν, να θυμηθώ τη λέξη και θα σας πω, δεν είναι δική μου, αρλούμπες. Αυτό αν δεν κάνω λάθος, Ραγκούσης, ο κύριος Ραγκούσης το είχε πει για το οικονομικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ στις τελευταίες ευρωεκλογές. Το περλούμπες. Λοιπόν, την απλούστατη όχι, διαφορά. Δεν το λέω, δεν είναι. Η υπερλούμπες. Σήμερα κάνουμε μια ωραία και γόνιμη συζήτηση, δεν θέλω. Δεν το πάω εγώ, απλά το αποδίδω στο Ραγκούση γιατί το είπε. Εγώ λοιπόν, ακούστε, το να απομονώνουμε μια φράση ενός βουλευτή μας ή ενός βουλευτή σας, νομίζω ότι δεν διευκολύνει. Και εγώ μπορώ να σας πω, και δεν το λέω, ειλικρινά, με εκτίμηση το πρόσωπό σου, Βασίλη. Δεν το λέω γι' αυτό. Όμως, όχι, δεν έχω θέμα. Και ένα συνάδελφό σου στο ΣΥΡΙΖΑ, το πρόγραμμα με το οποίο πήγατε στις ευρωεκλογές με παροχές όπως εμείς τις κοστολογήσαμε 44 δισεκατομμύρια, λοιπόν, το θεώρησε. Πρέπει να πάμε σε διάλειμμα, έχουμε ξεφύγει πολύ. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Παρακαλώ, διάλειμμα γρήγορο, σε 2-3 λεπτά επιστρέφουμε. Σε 2-3 λεπτά επιστρέφουμε. Παρακαλώ. Μια φράση. Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ στις παρεμβάσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα τηλεφωνήματά σας. Θα δοκιμάσουμε να βγάλουμε σήμερα όσο περισσότερα μπορούμε μετά τις 11 και 5 και 10 περίπου. Τώρα, προς το παρόν όμως, κύριε Κόκαλη, σας στραφώ λιγάκι. Μπορούμε, κύριε συνάδελφε, να δούμε μήπως την κάρτα, όχι την πρόθεση ψήφου, την κάρτα που αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, που είναι σε διαδικασίες εκλογής νέου αρχηγού. Εδώ είναι λοιπόν. Πρέπει να επιτραπεί στον κύριο. Είναι GPO για το Star σήμερα το βράδυ, στο δελτίο ειδήσεων του Star. Πρέπει να επιτραπεί στον κύριο Κασελάκη να είναι υποψήφιος. Λοιπόν, μάλλον ναι. Και ναι, απαντάει το 58,6%. Μιλάμε τώρα για μόνο ψηφοφόρου ΣΥΡΙΖΑ, τελευταίων εκλογών. Απαντούν εκείνοι, δεν απαντάει το γενικό σύνολο. 6 στους 10 περίπου λένε ναι. 37,9%, κάτι λιγότερο από 4 στους 10 λένε όχι. Λοιπόν, θέλω να ακούσω λοιπόν τη δική σας εκτίμηση. Εσείς το σας παρακολουθώ το τελευταίο διάστημα. Είστε πάντα ένας υποστηρικτής του κ. Κασελάκη, του Προεδρικού Κόμματος, στο τελευταίο διάστημα. Σας βλέπω όμως ότι είστε λίγο πιο μετριοπαθείς στο δημόσιο λόγο σας. Θα ήθελα να ακούσω λοιπόν την άποψή σας και γι' αυτό, αλλά και για την πορεία από εδώ και μπρος. Γιατί φαίνεται πως υπάρχει μια απόφαση λυμένη από την άλλη πλευρά ότι έτσι ή αλλιώς τον κύριο Κασελάκη δεν θα του επιτρέψουμε να είναι υποψήφιος. Κύριε Ξενάκη, στην πρόταση μορφής δεν συντάχθηκα με αυτούς που λέγανε ότι ήταν παράνομη η απόφαση. Γιατί? Δεν ασχολήθηκα με τον τύπο, αλλά με την ουσία. Ναι. Από τη στιγμή που υπήρχε αφισβήτηση, όφιλε να πάει σε εκλογές. Ναι. Αλλά, χωρίς να αναλαμβάνω τη θέση συγκεκριμένου υποψηφίου, θεωρώ ότι σύμφωνα με την κοινή λογική, επαναλαμβάνω, με την κοινή λογική, όχι με άρθρο του καταστατικού κτλ., η απόφαση αυτή να αποκλειστεί δεν ήταν σωστή. Ναι. Στο κάτω-κάτω ας κριθεί για το πολιτικό του σχέδιο, να το δούμε το πολιτικό του σχέδιο, την πολιτική του πρόταση από τον κόσμο και από το συνέδριο, όπως και οι υπόλοιποι. Ναι. Έχω αυτή την άποψη, ότι δεν πρέπει να αποκλειστεί κανείς. Ξεκάθαρα πράγματα. Ναι. Όφιλε και όμως να πάει σε εκλογές από τη στιγμή που είχε μία διαρκή αμφισβήτηση. Εντάξει, αυτό έγινε τότε. Μετά όμως ακολούθησαν αυτά που ακολούθησαν. Έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά ξεκίνησε ένα θέμα εκεί τότε γιατί ήταν βαρύ. Ενώ είχαμε το συγχρονισμένο παράδειγμα στο Πασό. Ο κύριος Κασελάκης προειδοποιήθηκε από πάρα πολλούς μέσα στη συνεδρία της Κεντρικής Επιτροπής, πέρα από το προηγούμενο. Σωστά. Κοίτα και παρόν. Και ήταν και παρόν. Ήταν και παρόν. Και ορθώς. Εγώ είμαι της λογικής ότι ταυτόχρονα. Το εννοώ από τη στιγμή που είσαι παρόν, μετά δεν έχει νόημα να καταγγέλεις μία διαδικασία. Αφενός. Έπρεπε να πάμε σε εκλογές. Πάμε σε εκλογές. Από εκεί και πέρα όμως η απόφαση για τον αποκλεισμό δεν ήταν σωστή. Δεν αντέχει στην κοινή λογική. Όχι σε κάποιο νομικό, πιθανότητα και σε νομικό αίρισμα, αλλά δεν αντέχει στην κοινή λογική να αποκλειστεί κάποιος υποψήφιος. Δεν αντέχει βέβαια και στην κοινή. Εγώ κατά βάση συμφωνώ ως πολίτης και σχολιαστικά το έχω ξαναπεί ότι η μόνη δημοκρατική διέξοδος παρά τη σφοδρή σύγκρουση, που είναι και ανελαίτη, έχει και πολλά θύματα από εδώ και από εκεί, ενώ στο πώς πέφτουν χαμηλά μερικά σχόλια και επιχειρήματα, αλλά το αφήνω αυτό. Εκείνο που έχει σημασία όμως είναι ότι και ο ίδιος ο κύριος Κασελάκης κάνει, ας πούμε, τώρα συνεντεύξεις, έτσι, και λέει
είμαι πρόεδρος. Δηλαδή, εντάξει, στα παλαιά τα υποδήματά του, το αν υπήρξε απόφαση. Εγώ δεν λέω, μπορεί να είναι λάθος η απόφαση. Η όποια απόφαση, είτε της καθαίρεσης, είτε της μη υποψηφιότητας, πολύ περισσότερο που είπατε πριν. Αλλά δεν γίνεται να λέει είμαι πρόεδρος, θέλει εξώδικο. Έχει ξαναγίνει ποτέ σε κανένα κόμμα αυτό? Λέει μετά. Το εξώδικο γράφει και ο επιλέξει, δίνει και μελάνη στο χαρτιάστρι προφορικά. Κάποιος μπορεί να του ξεφύγει και μια κουβέντα, όπως λέμε στον οποιοδήποτε. Τι λέει, το κάνει και ως πρόσωπο, το κάνει και ως πρόεδρος. Αυτά είναι πρωτόγνωρα. Τώρα πάω στο τελευταίο. Δεν είναι μόνο αυτό πρωτόγνωρο, Δημήτρη. Καλά, τώρα δεν πιάνει το τελευταίο. Ακούστε, τώρα δεν αντέχει. Επαναλαμβάνω στην κοινή λογική. Το τι λέει ο κάθε ένας υποψήφιος, που να λέει ό,τι θέλει, υποψήφιος είναι. Για να κερδίσει. Όταν λέω ότι θέλει. Να πω κάτι φρέσκο. Θεωρεί ότι είναι πρόεδρος. Μπορεί να λέει ο κύριος Γκλέτσος να φέρουμε νερόδουλες από το Πακιστάν. Κάτσε να συνεννοηθούμε τώρα. Γιατί είστε και νομικός. Είναι καταδικαστέο. Πρέπει να προσέχει ο καθένας. Είναι καταδικαστέο. Άρα λοιπόν και αυτό καταδικαστέο. Επίσης να σου πω κάτι άλλο τώρα που είναι φρέσκο. Δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας. Σήμερα στην πολιτική γραμματεία έκανε μια σκληρή κριτική, να πω εγώ τη σωστή λέξη, ο κύριος Πολάκης. Και είπε ότι είναι, λέει, αυτά που λέει για την αμεσοδημοκρατία, πώς το είπε, αδολφοχιτλερισμός. Πολύ βαριά κουβέντα, λέω εγώ, παρότι είναι, εντάξει, και ποιητικής κατασκευής. Όπως είπε, αυτό το πράγμα δεν μπορεί... Αυτό δεν έχει επιβεβαιωθεί, γιατί εγώ είδα και αναρτήσεις που στην αρχή γράφανε αυτό διάφορα ρεπορτάζ και μετά το διορθώσανε ότι ήταν λάθος μεταφορά. Αλλά δεν ξέρω τι είπε τώρα κανείς μέσα, είτε εγώ ήμουν μέσα, ούτε εσείς. Δυστυχώς, όλες αυτές οι υπερβολές τι δείχνουν? Ότι εδώ σαν να υπάρχουν ξένα σώματα σε μια διαδρομή της προοδευτικής παράταξης, της αριστεράς, θέλετε να πείτε, της δημοκρατικής. Δεν γίνεται έτσι. Δυστυχώς ο δημόσιος διάλογος έχει πάρει τον κατήφορο με υβριστικές. Είδατε, ο Παύλος Πολάκης είπε την άσχημη λέξη. Το βλέπουμε στο δίκτυο. Εγώ διαφωνώ κάθετα. Την εθνική μας λέξη, είπε. Εγώ διαφωνώ κάθετα με αυτό το λέξη. Η κυρία Γεροβασίλη είπε ότι θέλει να διαλύσει το ΣΥΡΙΖΑ ο κύριος Κασελάκης. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως, δεν είναι λόγος. Ο κύριος Κασελάκης θεωρεί και πιστεύει ότι είναι πρόεδρος. Εσείς μπορεί να διαφωνείτε και ο κύριος Ξενάκης. Έτσι. Δεν είναι πάντως. Είχε εκπέσει. Όχι, ακούστε, δεν είναι όμως λόγος. Δεν είναι θέμα να διαφωνώ. Να αποκλείσεις κάποιον. Μια... Επειδή... Όχι. Ναι, είναι ένα το ένα και ένα το άλλο. Το ένα είναι ότι έχει εκπέσει από τη θέση του. Σωστά, δεν είναι πρόεδρος λοιπόν. Ναι. Εγώ όμως και εγώ πιστεύω, άποψη αν θέλετε, ότι θα πρέπει να του δοθεί δυνατότητα να δοκιμάσει τις δυνάμεις του. Και αν ο κόσμος δεν τον θέλει, μα να δοκιμάσει. Εγώ σας είπα ότι η πρόταση μορφής. Από τη στιγμή δε, που μπορεί ο κύριος Γκλέτσος, ο οποίος είναι αντίον της συμφωνίας των Πρεσπών, για παράδειγμα, που είναι κορυφαίο θέμα για τον ΣΥΡΙΖΑ. Από όσο καταλαβαίνω από τις συζητήσεις που κάνουμε τελευταία χρόνια. Ένα. Και δύο, βάζει δημόσια απόψη όπως αυτή που είπε για τις ιερόδουλες, που είναι εξωφρενική επαναστατώση. Και κανείς δεν έχει βάλει θέμα. Μήπως δεν πρέπει να είναι. Γιατί λένε όλοι ότι σιγά δεν θα είναι. Αλλά είναι υποψήφιος. Και ο κύριος Στούμπος, το κακό μπορεί να γίνει γρήγορα. Το καλό αργεί. Το κακό έχει γίνει καταρχάς για το ΣΥΡΙΖΑ γρήγορα και φαίνεται. Πρέπει να λέμε, κύριε Στομπό. Με ξέρετε χρόνια λέω, από καιρό έλεγα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δομικά ζητήματα. Μην με πειράζετε τώρα. Ναι, τώρα πρέπει... Στα φρέσκα. Για να μην κουράζουμε κανένα. Να εξαντλήσουμε τα φρέσκα. Λέω λοιπόν. Είπα επιφαινόμενο έχω πει. Εγώ δημοσίως, αλλά δεν με ακούει κανείς. Δεν πειράζει. Μια στιγμή να το τελειώσω. Υπάρχει λοιπόν τελευταία δημοκρατική καταφυγή για όλους σας. Το έχω πει δημοσίως. Ότι στο συνέδριο θα πάει ως αντιπρόσωπος ο κύριος Κασελάκης, δεν πρέπει να τον εμποδίσει κανένας. Θα πάνε και πάρα πολλοί άλλοι αντιπρόσωποι και το συνέδριο όντως, όπως λέει το καταστατικό, είναι ανώτατο σώμα και να κρίνει να ότι ο Στούμπος λέει ανοησίες και ο Κόκαλης λέει υπέροχα πράγματα. Ένας πολιτισμένος διάλογος, και αυτό όχι, θέλουμε. Και όχι αυτά που συμβαίνουν σε κάποιες οργανώσεις αυτές τις ημέρες. Σωστά. Κάποιοι γράφουν συνθήματα. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω ποιοι τα γράφουν, πάντως λέω. Και επειδή είδα και κάποια επεισόδια έξω από το ξενοδοχείο, δεν θυμάμαι αν ήσασταν εκεί. Ναι. Και λυπάμαι, το ξαναλέω, ήταν ανάμεσα σε εργαζόμενους του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά είναι λάθος. Είστε μέλος της Γενικής Επιτροπής, όχι, είστε, δεν ήταν, όχι, όχι. Δεν ήταν εκεί. Λοιπόν, καθίστε να ρωτήσω, κυρία Πέρκα. Θα ρωτήσω κάτι την κυρία Πέρκα. Έχετε μείνει λίγο απ' έξω στη συζήτηση. Υπάρχει θέμα. Θα τοποθετηθείτε αμέσως. Υπάρχει θέμα επιστροφής σας στο ΣΥΡΙΖΑ της Νέας Αριστεράς σε περίπτωση που ο κύριος Κασελάκης φύγει οριστικά από την. Όχι, μόλις είπα. Από το πεδίο δράσης αυτό. Να το εξηγήσω. Γιατί λέγεται ότι γίνονται τέτοιοι. Διεργασίες, okay. Έχει ακουστεί και υπάρχουν και νυν βουλευτές που το λένε αυτό. Ωραία. Θα σας εξηγήσω το εξής. Είπα πριν και το εννοώ ότι η εμφάνιση του Κασελάκη και όλο αυτό που έγινε είναι σύμπτωμα ή είναι το κερασάκι στη τούρτα.
προβλήματα υπήρχαν ήδη, είτε από το προηγούμενο συνέδριο. Mm-hmm. Δηλαδή, πραγματικά το έχει πει. Το μόνο σωστό που είχε πει ο κ. Κασελάκης αυτά τα χρόνια είναι ότι αν υπήρχε ένα σοβαρό δεν το κόμμα, δεν θα ήμουν εγώ πρόεδρος. Αυτό ήταν το μόνο σοβαρό που είπε. Κατά τα άλλα, θυματοποιείται συνεχώς, έχει εξοδικαστικό, έχει εξορία στην Αμερική. Πώς το είχε πει, ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν σοβαρό κόμμα, δεν αυτό θα ήμουν εγώ πρόεδρος λοιπόν, σήμερα. Ναι. Άρα. Και όλο αυτό, ειδικά κανονικό αυτό κόμμα, κανονικό σοβαρό, κανονικό κόμμα. Κανονικό κόμμα είχε πει. Πολύ αισιόδοξη και πολύ περήφανη και πολύ χαρούμενη και νιώθηκε πολύ ωραία με τους συντρόφους, τις συντρόφισσες, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε πάλι από την αρχή. Έχουμε το πρώτο ιδρυτικό μας συνέδριο. Έχουμε απελευθερωθεί σε πολλά θέματα που λίγο ήμασταν πιο, καταλαβαίνετε, λόγω ισορροπιών. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιο θέμα. Να πω όμως και το εξής. Βλέπουμε την κατάσταση και για συνεργασίες είμαστε ανοιχτοί, καταρχάς κοινωνικές, αλλά και πολιτικές, mm-hmm. σε συγκεκριμένα θέματα, ανέφερα πριν. Ήδη έχουμε καταθέσει και πρώτες συνόμου με σχέση με τις περιβαλλοντικές οργανώσεις που έχουν συνυπογράψει για τη συμμετοχή των πολιτών. Δηλαδή, τέτοιες κινήσεις και τις ακούμε και τις συζητάμε και τις καταθέτουμε κι εμείς. Και αυτό θα συνεχίσει, γιατί είναι και αναγκαστικό. Όχι αναγκαστικό, είναι απαραίτητο. Από εκεί και πέρα. Σιγά σιγά όταν χάνεται η φυσιογνωμία αυτής της σύγχρονης, ανανεωτικής, φεμινιστικής, πράσινης αριστεράς mm-hmm. και γίνεται ένα θολό πράγμα όπου χωράνε όλα, η εκτίμηση και προσωπική, μάλλον νομίζω συμφωνούν όλοι, ότι γιατί έχει ο ΣΥΡΙΖΑ το 23, το 19 πήρε 32%. Εφάρμοσε μνημόνιο με τον καταναγκασμό, μια χαρά. Γιατί έχει την αξιοπιστία του. Όταν είσαι και με τους μεν, είσαι και με τους δε, είσαι και από εδώ, είσαι και από εκεί, αυτό. Αυτό ειδικά για την αριστερά είναι. Το καταλαβαίνω. Ότι αλλά ξέρετε γιατί το λέω. Γιατί έτσι. Πάντα όλοι θέλουμε, έχουμε μία τάση να κοιτάμε και την επιβίωσή μας. Ενώ είστε πάρα πολλά στελέχη και καλά στελέχη, μπορώ να πω εγώ. Υπουργοί πρώην στην αριστερά. Βλέπετε ότι κάτι δεν πηγαίνει καλά σε σχέση με την αποδοχή του χώρου. Θέλει πολύ και, δουλειά. Θέλει πολύ δουλειά. Και ίσως έχει νωρίς. Μεγάλη σημασία η σφραγίδα. Και αυτό βοηθάει και αυτούς που είναι στο ΣΥΡΙΖΑ για να είμαστε σε αυτό. Οπότε, σχόλιο, το brand name. Το σκέφτεστε. Το brand name έχει χάσει την αξιοπιστία του. Να σου πω. Του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Τσίπρας. Ειδικά με τα τελευταία γεγονότα, εγώ νομίζω έχει χάσει την αξιοπιστία του. Ο κύριος Τσίπρας. Αν λέμε εμείς από αυτή την άλλη εβδομάδα, 22 του μηνός, ο κύριος Τσίπρας. Θα προσπαθήσουμε. Έχει μια εκδήλωση ο κύριος Τσίπρας 22 του μηνός, δεν είναι. Για ποιο θέμα είναι αυτό. Για ποιο θέμα είναι. Για την ακρίβεια. Λένε όλοι ότι θα δώσει και ένα ενδεχομένω. Να δώσει και ένα πολιτικό στίγμα. Κάτι θα πει από εδώ. Εσάς ρωτάω. Ο κύριος Τσίπρας, θα είναι μαζί του κύριος Χρυστοδουλάκης, η κυρία Κατσέλη και ο κύριος Δραγασάκης. Μιλάμε για ονόματα βαριά. Αν ο κύριος Τσίπρας αποφάσισε, για παράδειγμα, να κάνει ένα νεύμα και να πει: εντάξει, εγώ αποστρατεύτηκα, αλλά να εδώ είμαι για την παράταξη. Για το, δεν είπε ποτέ αποστρατεύτηκα, είπε παραμερίζω. Ναι, παραμερίζω. Έχει απόλυτο δίκιο, Αρία. Η ελληνική γλώσσα έχει. Θα το βλέπατε αυτό θετικά εσείς, κυρία Πέρκα. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε απογοητευτεί από τη στάση του κύριου Τσίπρα. Βεβαίως όλα είναι ανοιχτά, να το δούμε. Δεν ξέρω αν μπορεί. Εγώ δεν μπορώ να ξεπεράσω το διάστημα της διαδικασίας για εκλογή Προέδρου, όπου στο Facebook, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και παντού έπαιζε το SMS της ΕΦΗΣ που απειλούσε τον Τσίπρα από όλο αυτό και δεν βγήκε να πει ότι εγώ δεν έχω υπονομευτές και δεν έχω λάβει SMS. Μόνο αυτό. Ναι. Όχι στηρίζω κανένα. Πέφτει και ένα σφουγγάρι που και αυτό, ναι. Αλλά δεν ανοίγουμε φακέλους. Δηλαδή δεν είναι αυτό το θέμα, γιατί όλοι μεταξύ μας έχουμε να πούμε πολλά. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή και το λέω ειλικρινά και το πιστεύω. Μπορεί να λειτουργεί συγκολητικά, είναι, θέλω να πω, κ. Τσίπρας. Είναι ότι για μας αυτό που έχει σημασία είναι η επόμενη μέρα για τη Νέα Αριστερά. Θα στήσουμε το κόμμα μας με τις αξίες και τις αρχές που ξέρουμε, το έχουμε ξανακάνει σε αυτή τη ζωή. Και από εκεί και πέρα, ας δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, να ακούσουμε και λίγο αυτές που θα παρακολουθούν. Να πω κάτι στην κυρία Πέρκα, γιατί έχει διαδρομή μακρά. Και όχι μόνο στα κόμματα. Λέω το εξής. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες υπάρχει ζήτημα για τα μεγάλα πολιτικοκομματικά σχήματα. Φαίνεται παντού, στη Γαλλία, στη Γερμανία κτλ. Και είναι και θέμα της εποχής. Πάντως, μία παλιά λογική λέει ότι όποιος φτιάχνει πολλά αντίσκηνα, μάλλον δουλεύει για αυτό που ήταν πάντα κυρίαρχο. Και το κυρίαρχο ήταν τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα και είναι λογικό στη σύγχρονη εποχή. Λοιπόν, εγώ πάντως επιμένοντας ότι δεν θεωρώ αδιανόητο για ένα κόμμα να μην δίνει τη δυνατότητα υποψηφιότητα σε κάποιον
να κρυθεί δηλαδή από τη βάση κιόλας του κόμματος, το θεωρώ αδιανόητο. Εγώ θέλω να το ξαναπώ άλλη μια φορά, άσχετα με το αν αυτός είναι ο Κασελάκης ή είναι ο Φούφουτος ή οποιοδήποτε άλλος, το θεωρώ εντελώς αδιανόητο. Να ακούσουμε, θέλετε να σχολιάσετε καθόλου οι δυο σας. Θα κάτι πολύ σωστό και πολύ ενδιαφέρον που είπε η Πέτη Πέρκα, το οποίο νομίζω έχει την αξία του. Μίλησε για τη μορφή του κόμματος, το οποίο πρέπει να βασίζεται σε κάποιες αξίες, σε κάποιες αρχές κτλ. Τα κόμματα εξουσίας, ανέκαθεν, όχι τώρα, ναι, με κάποιες εξαιρέσεις ίσως στις αρχές της μεταπολίτευσης, τα κόμματα εξουσίας για να κυβερνήσουν στην Ελλάδα προχωρούν σε διευρύνσεις. Το θέμα είναι αν αυτές οι διευρύνσεις έχουν, είναι αυτό που λέμε, πόσο νερό βάζεις στο κρασί σου. Εδώ λοιπόν η γνώμη μου είναι, και ζητώ συγγνώμη, έτσι ένα σχόλιο πιο ελεύθερο για την εικόνα του ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι στο ΣΥΡΙΖΑ το πρόβλημα είναι ότι μπήκε πάρα πολύ νερό στο κρασί τα προηγούμενα χρόνια. Και η συμμαχία η κυβερνητική κατέληξε να είναι μια συμμαχία που απήχε πάρα πολύ από τις αρχές αυτού που γνωρίζουμε όλοι μεταπολιτευτικά ως αριστερά. Δεν θέλω να με πάω το κόμμα του Ανέλ εννοείται. Με τον Ρουσανέλ και με μια σειρά στελέχη. Αν θέλετε κιόλας, ζητώ συγγνώμη Γιώργο, δεν μιλάω για το, αλλά του τοξικού Πασόκ. Είναι δικό μου, δεν θέλω να το υιοθετήσω, είναι η άποψή μου. Αυτό όμως το παράδειγμα του ΣΥΡΙΖΑ θα πρέπει να το παρακολουθήσουμε όλοι. Εμείς έχουμε κάνει μια κατά συνθήκη διεύρυνση, μην πω συμμαχία γιατί δεν είναι συμμαχικό το σχήμα μας, διεύρυνση σε κάποιες δυνάμεις του, ας το αποκαλέσουμε, κεντρογενούς, εξυγχρονιστικού, Πασόκ, μεταρρυθμιστικού Πασόκ. Μέχρι στιγμής αυτό το μείγμα έχει λειτουργήσει πολιτικά με την έννοια ότι έχουμε δύο πολιτικές μεγάλες νίκες και μια σειρά άλλων εικών. Θα πρέπει και εμείς λοιπόν, δεν έχουμε κάνει το άνοιγμα που κάνει ο Αλέξης Τσίπρας. Δεν είναι τόσο, αν θέλετε, ερμαφρόδιτο όλο αυτό, γιατί οι χώροι αυτοί... Βλέπετε τι γίνεται δεξιά σας, κύριε Μαρκόπουλε, δεξιά σας. Ανέκαθεν επικοινωνούσαν. Η γνώμη μου είναι λοιπόν ότι αυτό που πρέπει να αποκομίσουμε από το ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι νούμερο ένα, θα πρέπει να είμαστε πολύ θωρακισμένοι και είμαστε περισσότερο θωρακισμένοι σε τυχοδιοκτικές προσωπικότητες που ενδεχομένως θα ήθελαν στη Νέα Δημοκρατία να έρθουν. Εμάς το καταστατικό μας είναι πολύ πιο μπετόν αρμέ. Έχετε Κασελάκι και εσείς. Το νούμερο δύο είναι ότι όχι, και δεν νομίζω ότι εύκολα στη Νέα Δημοκρατία θα υπάρξει. Ναι. Εγώ θα σας πω και κάτι. Και κλείστε παρακαλώ. Ναι, και κλείνω. Έχουμε φύγει πολύ, γιατί να δώσουμε... Και μην το συνεχίζω για τον Κασελάκι. Και το δεύτερο είναι ότι θέλει προσοχή το μείγμα. Η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή δεν έχει βάλει τόσο νερό όσο έβαλε ο ΣΥΡΙΖΑ στο κρασί της. Να προσέξουμε όμως και εμείς, γιατί αυτά που παρακολουθούμε δεν αργούν. Ωραία το λέτε. Ωραία το λέτε. Λοιπόν, κύριε, από εσάς ένα σχόλιο τελευταίο, κύριε Γητιάδη, αν θέλετε. Πολύ γρήγορα, εμείς δεν θέλουμε να παρεμβαίνουμε στα εσωτερικά των άλλων κομμάτων. Αν θα μπορούσα να σχολιάσω όλες αυτές τις διαδικασίες, θα έλεγα η δική μας απάντηση είναι ο τρόπος που εμείς πραγματοποιήσαμε τις εσωκομματικές μας εκλογές. Όμως, ως πολιτικός που θέλω να έχω άποψη, φοβάμαι ότι όλη αυτή η ιστορία είναι πρωτόγνωρη συνολικό στο χώρο της αριστεράς, της κεντροαριστεράς, της σοσιαλδημοκρατίας, καθότι δεν μπορώ να διακρίνω σε καμία περίπτωση με όλες αυτές τις αντιπαραθέσεις των διαφόρων ομάδων πολιτικές και ιδεολογικές διαφορές. Δεν μπορώ, αναζητώ μέσα από τα λεγόμενα να καταλάβω πού διαφωνούν ακριβώς ιδεολογικά και πολιτικά. Γιατί συγκρούσεις στην αριστερά υπήρχαν ιστορικά εκατοντάδες ολόκληρο. Έχουν να κάνουν τα πρόσωπα, λέτε, και όχι. Αλλά με... εκεί υπήρχαν διαφορές που είχαν να κάνουν με το δημοκρατικό συγκεντρωτισμό, με την ανανέωση. Μα του λένε στην Συρία. Δεν είναι υπαρκώς αριστερός, λένε για τον κύριο Κασελάκη. Εντάξει, λένε οι απέναντι. Δεν είναι αριστερός. Δεν είναι αριστερός. Το μόνο λαϊκά που έχει περάσει αυτή τη στιγμή ως αντιπαράθεση στη σύγκρουση αυτή που είναι ανελέητη είναι ότι ο κύριο Κασελάκη θέλει ένα προσωποπαγές κόμμα, περίπου. Δεν έχει σημασία. Που δεν είναι αριστερό. Δεν έχει σημασία, λέω, το προσωποπαγές, ενώ απ' την άλλη μιλάνε και για συλλογικά όργανα, θεσμούς, και για πρόεδρο κτλ. Αλλά εκεί επί Τσίπρα προφανής... γιατί δεν αναδείξανε. Εγώ να πω κάτι για όλα. Να κλείσουμε, δεν είναι σωστό. Τα κόμματα όλα λένε ότι είναι σωστή εκλογή από τη βάση με το διεύρο και αυτό είναι θέμα. Εγώ έχω δηλώσει προσωπικά. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να το συζητήσουμε κάποια στιγμή. Όποιος περνάει απ' έξω και με αρθρογραφία
και έχω πει ότι τα μέλη των κομμάτων, εκτός από δικαιώματα, έχουν και υποχρεώσεις. Εγώ είμαι συμφωνώ, κατά της εκλογής. Η κυρία Πέρκα έχει δίκιο. Περνάω απέναντι. Αυτό είναι προσωπική μου. Λέω, πίνουν τέσσερις φίλοι τσίπουρα Κυριακή μεσημέρι και έχουν μια τσίπουρά τους. Και δεν πάμε τώρα να ψηφίσουμε και στο γειτονικό κόμμα. Είναι απαράδεκτο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Νομίζω πρέπει να το ξαναδούν. Αλλά για να το ξαναδούν, το δουν όλοι μαζί αυτό. Γιατί αν το κάνει ένα μόνο, κινδυνεύει να το πούν οι άλλοι να τι κάνει. Γιατί αποκλείει κόσμο. Πάντως εμεί δεν θα βγάλουμε έτσι τον πρόεδρό μας. Θα πάμε κανονικά. Λοιπόν, πάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και του θέσει που μα έχουν το βράδυ. Πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα, επιστρέφουμε με τις δικές τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Λοιπόν, πάμε στις δικές παρεμβάσεις. Ο κ. Θόδωρος από το Περιστέρι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Ξενάκη. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Και στο πάνελ στον κύριο Στούμπο και στην ωραία παιδί κυρία που είναι δίπλα σας. Και συγχαρητήρια και στο κανάλι που μας δίνετε το βήμα και το λόγο να πούμε ορισμένα πράγματα εμείς οι απλοί πολίτες. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Ξενάκη, σας είχα ξαναπάρει τηλέφωνο και σας είχα πει ότι για τη σύνταξή μου. Ναι. Και είχατε χθες τον πρόεδρο συνταξιούχων. Ναι. Όμως δεν διευκρινίσε σωστά ο πρόεδρος των συνταξιούχων για ορισμένους που πληρώνανε μεγάλες εισφορές, πάρα πολύ μεγάλες εισφορές, και βγήκα στη σύνταξη το 2013. Ναι. Τεβέ, ας πούμε. Μεγάλες εισφορές για πολύ μεγάλη σύνταξη. Είστε για πολύ μεγάλη τραπεζικός ήμουνα. Τραπεζικός. Την οποία αυτή τη σύνταξη κάνανε διάφορες αριθμίες, δηλαδή το 2013 και θα σας πω τα μεικτά μου ήταν 2.200 ναι. Και 1.900 καθαρά θα έπαιρνα τη σύνταξή μου. Πράγμα που δεν τα πήρα και πήρα 1.250 την κύρια σύνταξη. Την οποία και με το νόμο Κατρούγκαλου, με τον κύριο Τσίπρα, μου την πήγαν ακόμα πιο κάτω με τα μνημόνια και μου την πήγαν 1.090. Και μετά με επαναυπολογισμούς με τον νόμο Κατρούγκαλου και τον μόνο Βούρτσι, επανήλθε η σύνταξη στα 1.282 ναι. Μετά από 12 ολόκληρα χρόνια. Ναι. Και λέω πλήρωνα το... Έχω και στοιχεία στα χέρια μου, τις μισθοδοσίες μου, το τι πλήρωνα. Γιατί κάνανε αυτές τις... Εν τω μεταξύ έπρεπε να είναι 1.900 επί 14, έτσι, όχι επί 12. Και είναι 1.282 επί 12, να το πούμε γι' αυτό. Μάλιστα. Σωστό. Ναι. Ξέρετε τι κάνανε, κύριε Στενάκη. Ναι. Να σας πω τι κάνανε. Αυτοί οι άνθρωποι κόψανε τα μεικτά μου πριν ένα χρόνο, ενάμιση, οι συνεχιστές της Νέας Δημοκρατίας, κόψανε τα μεικτά μου και θα πήγανε πιο κάτω, ενώ πλήρωνα 150 ευρώ αλληλεγγύη το μήνα, θα έχασα την αύξηση το 23, ναι. Το 3% και το πήγανε στα 1.700 τα μεικτά μου και τα κάνανε αρχημίες και κατεβάσανε, κατεβάσανε κάτω, το οποίο λοιπόν. Είναι άσχημο αυτό το πράγμα, διότι έχω τα πληρωμένα και έχω και στοιχεία στα χέρια. Κύριε Θόδωρε, έχω πάρει ωραία. Ναι. Και το τι πλήρωνα ακριβώς. Λοιπόν, ευχαριστούμε το τηλεφώνημά σας. Έχουμε πει 2 λεπτά στον κόσμο για να μπορούν να βγαίνουν όσο πιο πολύ γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και που μας βλέπετε και που τα είπατε όλα αυτά. Θα επιμείνουμε πολύ στο θέμα των συνταξιούχων, το λέμε όπως το κάνουμε όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια, με έμφαση και ένταση, μέχρι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε να πετύχετε κι εσείς κάτι παραπάνω από αυτά τα οποία σήμερα παίρνουν πάρα πολλοί κόσμος και αρκετοί πολύ πιο χαμηλά από εσάς. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Παναγιώτη Μαρούση. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα κύριε Τσενάκη. Ορίστε. Κυρία Αργάτσα. Καλησπέρα. Κύριο Στούμπο. Ορίστε. Ακούστε λοιπόν κύριε Τσενάκη μία σύμπτωση που με προβλημάτισε. Ναι. Σήμερα που είναι καλεσμένος ο κύριος Γεωργιάδης, τον κύριο Χατζηνικολάου για θέματα υγείας ναι. Και απέναντι θα έχει σχεδόν όλους τους ιατρικούς και νοσηλευτικούς φορείς την παραμονή της επίσκεψής του, ανακάλυψε ότι περίπου 100 γιατροί φαρμακοποιοί συνταγογραφούσανε αυτός σκευάσματα. Έτσι. Και σαν αρχιδικαστής επέβαλε λοιπόν πρόστιμα λέει 1.800.000 τα λοιπά. Αλλά μου κάνει μια εντύπωση. Αυτή την ευαισθησία γιατί δεν την είχε για την Νοβάρτης, για τα φάρμακα της Νοβάρτης που κατασπαταλήθηκαν δισεκατομμύρια δραχμές, ευρώ. Ευχαριστώ ναι. Πάρα πολύ. Λοιπόν, 2 πράγματα να πω. Ότι πρώτον ο κύριος Γεωργιάδης τηλεοπτικές εμφανίσεις έχει σχεδόν καθημερινά. Άρα, όποτε και να το έκανε αυτό, κάποια τηλεοπτική εμφάνιση θα είχε μετά, να πω. Έτσι νομίζω. Δεν έδειξε καμία εμφάνιση από αυτές τις σπάνιες του κ. Γεωργιάδη. Είναι στη τηλεόραση πάρα πολύ συχνά, σχεδόν καθημερινά.
Το δεύτερο για την Νοβάρτης, ο κύριος Γεωργιάδης ήταν ένας από αυτούς οι οποίοι στο τέλος δικαιωθήκανε. Παρά την, όσα είχαν προηγηθεί και είχαν ακουστεί για το σκάνδαλο του αιώνα και όλα τα υπόλοιπα. Να τα πω εγώ από την άλλη πλευρά, δεν είναι εδώ μαζί μας στην παρέα μας, αλλά ισχύουν και τα δύο. Τώρα τα υπόλοιπα είναι υποθέσεις που μπορεί να κάνει ο καθένας. Μπορεί να έχουν βάση, μπορεί και να μην έχουν. Και ούτως ή άλλως δημοσιογραφικά έξερε ο κύριος Χατζηνικολάου ότι ήταν η απεργία σήμερα των όλων των υγειονομικών. Ναι. Άρα στέκει και δημοσιογραφικά να καλέσει τον Υπουργό Υγείας με τους άλλους. Και πολύ σωστά. Και αυτό ισχύει. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Σπύρο του Κουκάκη. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα. Ορίστε, σας ακούμε. Καλησπέρα κύριε Ξενάκη, κύριε Στούμπο και κυρία Αγάτσα. Γεια σας. Θέλω να κάνω δύο γρήγορες επισημάνσεις. Πρώτον, μου έκανε εντύπωση ο χαριετισμός του κυρίου Σαμαρά με τον κύριο Νίκο Παπά, ναι. Ο οποίος κύριος Παπάς ήθελε να τον κλείσει φυλακή και έλεγε ο κύριος Σαμαράς ότι θα τους πάει μέχρι τέλους. Ναι. Και εγώ αναρωτιέμαι, όμοιος ομοίο αΐ πελάζει. Ναι. Πρώτη και η δεύτερη επισήμανση. Έκανε από την Κύπρο μύδρους έστειλε για τα εθνικά θέματα. Σωστά. Χρησιμοποιώντας μάλιστα και τις γνωστές του ερηνίες. Ναι. Ξέχασε όμως να αναφερθεί στο γνώθις αυτών. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά κύριε Σπύρο, ευχαριστούμε πολύ την παρέμβασή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Λοιπόν, από το Κουκάκι να πάμε ασπρόπυργο στον κύριο Τρίφωνα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ορίστε. Ο κύριος Ξενάκης. Παρακαλώ, σας ακούμε. Θέλω να πω το εξής. Πανηγυρίζανε σήμερα στις τηλεοράσεις, στις δημοσιογράφοι, οι πολιτικοί, ότι μαζέψανε 800 εκατομμύρια από τις κάρτες. Οι δημοσιογράφοι δεν πανηγυρίζουν, κύριε. Οι δημοσιογράφοι μεταφέρουν την είδηση. Είναι εκατοντάδες άνθρωποι που δεν έχουν κάρτες. Οι λαϊκές όλες δεν κόβει κανένας απόλυτος. Τα mini market δεν κόβει κανένας απόλυτος. Τα εμπορικά τα ίδια. Και τους ρωτάς καμιά φορά γιατί δεν κόβει τα απόδειξη, παιδιά, και ξέρεις όσο λένε. Αφού δεν υπάρχει έλεγχος, γιατί να κόψουμε απόδειξη. Πραγματικά δεν υπάρχει έλεγχος. Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό που λέτε. Εγώ πια τα μέρη τα οποία δεν κόβουν απόδειξη είναι απειροελάχιστα. Ορίστε. Όπου πηγαίνω, στην ίδια κοινωνία κινούμαστε όλοι. Όπου πηγαίνω, εκτός από ενδεχομένως να πω κάποιες εργασίες που κάνουν κάποιοι στα σπίτια, όπου εκεί είναι τα πράγματα διαφορετικά. Για τις λαϊκές δεν ξέρω, δεν πάω στις λαϊκές. Στα μαγαζιά όμως, στα μαγαζιά που λέτε. Στα μαγαζιά που. Στις λαϊκές δεν ξέρω. Το 13% το παίρνουν με ροκάματα και το βάζουν στην τσέπη της αυτή. Λοιπόν, να σας πω ότι εγώ. Κύριε Τρίφωνα. Ακούστε λιγάκι όμως. Όλα τα μαγαζιά γύρω-γύρω. Δεν ακούει. Δεν κόβει κανένα από την πουθενά. Λοιπόν. Α υποθέσουμε ότι στην περιοχή. Ευχαριστούμε πολύ, σας ακούσαμε. Εγώ να πω, εσύ πας λαϊκή. Εγώ δεν πάω λαϊκή. Όχι, κόβουν. Κόβουν στις λαϊκές. Δεν έχω λαϊκή. Και εγώ πάω καμιά φορά. Κόβουν οι περισσότεροι. Καμιά φορά. Τώρα στο τέλος, άμα είναι κάτι γι' αυτό, τώρα που παίρνει. Καμιά φορά. Πάντως, λέμε το βασικό. Στα υπόλοιπα μαγαζιά που πηγαίνω εγώ, από τα πιο μικρά, από τη γειτονιά στην Εύγα που λέγαμε παλιά, μέχρι το σούπερ μάρκετ, δεν το συζητάμε φυσικά. Κόβουν απόδειξη πια. Απόδειξη πια είχαν, βγήκαν σε κάποια στοιχεία σήμερα στη δημοσιότητα. Τι να πω τώρα. Με τη διασύνδεση POS με την ΑΔΕ έχουμε και έσοδα πολλά περισσότερα σε σούπερ μάρκετ, σε ταξί, σε διάφορες υπηρεσίες, οι οποίες σε κομμωτήρια. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Θόδωρο του Εγάλεου. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα σας. Ορίστε, σας ακούμε. Καλησπέρα σε εσάς και στους δύο κύριους που είναι δίπλα σας, αριστερά και στην κυρία. Μια κυρία και ένας κύριος, μάλιστα. Ναι. Είχα πάρει πριν από ένα μήνα, έχω πάρει δύο φορές. Ήμουν τελευταίος, είπα να μιλήσω, αλλά δεν προλάβα. Ωραία. Μιλήστε τώρα λοιπόν, ορίστε, θέλω ακούμε. Θέλω να σας πω τώρα, ναι, ότι κάθε 19 Σεπτεμβρίου, κάθε χρόνο, ναι. Οι Τούρκοι γιορτάζουν μια γιορτή που τη λένε Καθαρή Τουρκία. Ναι. Δεν ξέρω αν το ξέρω. Και στην πρεσβεία της Τουρκίας. Λοιπόν, σε αυτή τη γιορτή που γιορτάζουν οι Τούρκοι την καθαρή Τουρκία, τη σφαγή των Ελλήνων στον Πόντο, στο πέρα, στα, ξέρετε, τον εξαφανισμό των Ελλήνων, των Μικρασιατών, ο κύριος Μητσοτάκης έστειλε ολόκληρο υποστράτηγο να τιμήσει τη γιορτή αυτή των Τούρκων.
Αυτό πώς θα μπορούσαμε να το εξηγήσουμε εκτός από προδοσία. Λοιπόν, να και να πω και κάτι άλλο, κύριε Ξενάκη, που θέλω να πω οπωσδήποτε. Η κυρία Σακελαροπούλου, σαν πρόεδρος Δημοκρατίας, πρέπει να ενώνει ή να διχάζει τους Έλληνες. Ναι. Στο Καλλιμάρμαρο που έγινε στην Αλτέ για τα Τέμπη δεν μπορούσε να πάει. Έχει πάει πιο πολλές φορές στην Ουκρανία παρά σε οπουδήποτε αλλού εδώ για να κάποιον Έλληνα να πει κάτι καλό. Αυτή η κυρία, μπορείτε να πείτε, τι ρόλο παίζει. Λοιπόν. Έχει ξεπληρώσει τις υπογραφές. Εντάξει, είναι πρόεδρος Δημοκρατίας. Λοιπόν, κύριε Θεόδωρη, υπάρχει ένας θεσμός που πρέπει να σεβόμαστε. Λοιπόν, παρακαλώ, τη λέξη προδοσία με φιδό. Εγώ δεν πιστεύω ότι στην πολιτική την ελληνική υπάρχει προδότηση ούτε αριστερά, ούτε δεξιά, ούτε στο κέντρο, ούτε πουθενά. Προδότες δεν υπάρχουν στο δικό μου μυαλό. Δεύτερον, η εκδήλωση αυτή, η γιορτή, η δεξίωση που έγινε στην τουρκική πρεσβεία, στο δικό προξενείο στη Σμύρνη, έγινε για την ημέρα των ενόπλων δυνάμεων της χώρας και πράγματι υπήρξε ελληνική αντιπροσωπεία, όπως αντίστοιχα την ημέρα των ενόπλων δυνάμεων και στην Ελλάδα υπάρχει Τούρκος αξιωματικός ανώτατος, όπως έγινε στην περίπτωση. Μπορεί να διαφωνείτε για το ότι πηγαίνει Έλληνας αξιωματικός, αλλά αυτό είναι αμοιβαίο, τυπικό και γίνεται και από τις δύο πλευρές. Και έχει ξαναγίνει. Τώρα, και έχει ξαναγίνει και τα προηγούμενα χρόνια πολλά. Άρα λοιπόν. Μην χρησιμοποιούμε τόσο εύκολα τη λέξη προδοσία, κυρίες και κύριοι, παρακαλώ. Προδότες στο δικό μου μυαλό, στην ελληνική πολιτική, δεν υπάρχουν. Διαφορετικές απόψεις και που απέχουν και πολύ η μία από την άλλη, μπορεί να υπάρχουν. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή η δική μου άποψη με τον Δημήτρη απέχει πολύ για ένα θέμα, θα τον πω προδότη ή θα πει εμένα προδότη. Να έχουμε λίγη φιδό στη λέξη προδοσία, γιατί αυτά είναι λίγο ακραία, τα οποία καλό δεν κάνουν σε κανέναν. Αυτή είναι η άποψή μου. Λοιπόν, ούτε στη χώρα κυρίως, που είναι το πιο σημαντικό. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Δημήτρη Ψυχίου Αναργύρου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε την παρέα σας. Ορίστε. Μ' ακούτε? Πολύ καλά, ορίστε. Ναι, ναι. Απλά θέλω να σας πω ένα γεγονός που συνέβη στο παιδί μου, στην κόρη μου. Ναι. Πριν 4 χρόνια πήγαινε στη δουλειά της στην Αττική Οδό. Ναι. Και είχε βγει στη Λέαρτη για λίγο και την πιάσαν και της πήραν τις πινακίδες. Ναι. Δίπλωμα άδεια. Και τα πήραμε μετά από 2 μήνες. Και πήγαμε να πουλήσουμε το αυτοκίνητο τώρα. Μετά από 2 μήνες πήγε στα Σπάτα, εκεί πέρα είναι η αστυνομία της Αττική Οδού και τα πήρε. Και πήγαμε τώρα μετά από 4 χρόνια να πουλήσουμε το αυτοκίνητο στο Υπουργείο και το είχαν δεσμεύσει το αυτοκίνητο χωρίς να χρωστάμε τίποτα, χωρίς. Δεν ξέρω γιατί το κάνανε αυτό. Και παιδευόταν η κόρη μου από το τηλέφωνο, έπαιρνε στην αστυνομία και έπαιρνε στο Υπουργείο. Δεν το σηκώνα στο Υπουργείο επί 2 μέρες. Έπαιρνε και αναγκάστηκε και να φύγει από τη δουλειά της να πάρει ένα χαρτί από την αστυνομία για να αποδεσμεύσει το αυτοκίνητο. Ποιος το είχε δεσμεύσει? Αυτή είναι καινούργη γνώμη τώρα. Ποιος το είχε... Συγγνώμη. Αδιατική οδό και... Ποιος το είχε δεσμεύσει αυτό? Το είχε δεσμεύσει η αστυνομία, έστειλε χαρτί ο Υπουργείο και το δέσμευσε. Ότι για ποιο λόγο, για ποιο λόγο. Δέσμευση. Δεν ξέρω. Μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος. Ούτε τη δώσαν και κλείσει. Μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος. Κάποιο χαρτί δεν πήγε εκεί που έπρεπε την ώρα που έπρεπε. Κάποια παράληψη. Όχι, γιατί είχαμε πάει και μαζί στην αστυνομία και πήραμε τις πινακίδες. Τι να πω. Δεν μας είπαν τίποτα. Απλά ήταν δεσμευμένο και δεν μπορούσαμε να το πουλήσουμε και δεν μπορούσαμε να το πουλήσουμε. Τώρα και λέω, ισχύει αυτό μόνο για την Αττική Οδό. Καινούργιος νόμος είναι. Δεν το γνωρίζουμε. Ούτε εγώ. Το ακούω πρώτη φορά στη ζωή μου αυτό. Τι να σου πω. Έχω ακούσει για παρακράτηση κυριότητας που είναι άλλο θέμα. Τελικά το λύσατε πάντως, αν καταλάβαμε καλά, σωστά. Ναι, έπρεπε να φύγει να πάρει άδεια από τη δουλειά της, να πάει στα σπάτα. Καλά, εντάξει, έπρεπε να κινηθεί. Αξιοπερίεργο είναι πραγματικά. Δεν το ξέρω πώς γίνεται αυτό. Αξιοπερίεργο. Ευχαριστούμε πολύ που μας το είπατε. Θα το έχουμε γι' αυτό στο μυαλό μας. Πού πάμε, στον κύριο Γιώργο Ψαγίου Θεοδόρου. Καλησπέρα σας. Πολύ καλησπέρα σας. Ορίστε. Σας συγχαίρω για την εκπομπή σας πρώτα. Ευχαριστούμε. Δεύτερον, θέλω να σας πω σχετικά με τα τρένα για τα δυστυχήματα που συμβαίνουν. Το πρώτο, στη Γερμανία, επειδή έχω κάποιο συγγενή, ναι, τα παιδιά όταν τελειώνουν το λύκειο, τα παίρνει σε οποιοδήποτε οργανισμός. Ναι. 4 χρόνια εκπαιδεύονται, εργάζονται, μαθαίνουν και μετά τα προσλαμβάνει. Ναι. Εδώ στην Ελλάδα μπορεί να είσαι υδραυλικός, να είσαι μαραγκός και επειδή έχεις μέσον κάποιο πολιτικό να σε βάζει μέσα. Πάρτε το παράδειγμα με τα πλοία. Πηγαίνουν στη σχολή 4 χρόνια, μαθαίνουν 5 πράγματα. Τρία. Και μετά βγαίνουν
και ταξιδεύουν τα βαπόρια μας. Ναι. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω, γιατί συμβαίνει στην Ελλάδα. Γιατί να μην υπάρχει μια σχολή και ανάλογα το προσωπικό που θέλει κάθε χρόνο να το εισάει, να το εκπαιδεύει και να βγαίνουν σωστοί άνθρωποι, σωστοί τεχνικοί, σωστοί οδηγοί. Για οδηγούς λέτε, 4 χρόνια να κάνουν σχολή, να μαθαίνουν δηλαδή. 2 χρόνια, 3. Συγγνώμη, δεν χρειάζονται τόσα χρόνια για να μάθεις να οδηγάς σωστά και να τηρείς τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Πολλά πράγματα. Τέλος πάντων, λοιπόν, κύριε Γιώργο, την ακούω την άποψη, αλλά 3 χρόνια και 4 είναι πολλά για να μάθεις απλώς να μετακινήσεις ένα αυτοκίνητο. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ζήσει όλη τους τη ζωή 50 χρόνια, 60, οδηγώντας και μην προκαλούσε κανένα ατύχημα. Υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις, κατά ψέματα, οι οποίοι δεν χρειάστηκαν 4 χρόνια σχολής, το έμαθαν σε 15-20 μαθήματα οδήγησης και μετά μια στοιχειώδη λογική και ανθρωπιά στον τρόπο με τον οποίο χειρίζονται το αυτοκίνητό τους. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας όπως το βράδυ. Ανανοούμε ραντεβού για αύριο, Παρασκευή. Αύριο θα έχουμε τον κ. Καραγκούνη εδώ, υφυπουργός εργασίας. Θα μιλήσουμε για τα θέματα τα εργασιακά και τα ασφαλιστικά. Λοιπόν, σας περιμένω λοιπόν συντάξεις, εργασιακά και όλα τα υπόλοιπα θέματα. Περιμένουμε τις δικές παρεμβάσεις, δικά τηλεφωνήματα, τις δικές ερωτήσεις. Να τα βάλουμε στον κύριο Καραγκούνη μέχρι αύριο αυτά. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια ως τότε και να προσέχετε τον εαυτό σας.